Γεια σας φίλες και φίλοι. Είμαστε εδώ για να κάνουμε μια μεγάλη συνέντευξη σε χρόνο, γιατί μονίμως έχουμε αυτά τα 4 λεπτά, τα 5 λεπτά, τη δυνατότητα για 1-2 ερωτήσεις με τον Δήμαρχο Κορινθίων, τον κύριο Νίκο Σταυρέλη. Αυτή η συνέντευξη, αποσπάσματά της θα παίξουν και ζωντανά στο My Radio 89,6, αλλά θα παίξουν και ολόκληρη συνέντευξη στο My Press και στο econ.gr. Να ευχαριστήσουμε τον Δήμαρχο που από την πρώτη στιγμή που του είπαμε, και γενικώς δεν μας έχει συνηθίσει να φοβάται τις συνεντεύξεις, είναι πάντα ανοιχτός σε όλες αυτές τις συνεντεύξεις και να απαντήσει σε ερωτήσεις. Βέβαια, κατά καιρούς έχουμε αυτά τα μέχρι εδώ και ότι δεν έχουμε συνεντεύξεις, ερωτήσεις, που αυτό μας έχει κάνει εντύπωση και θα ξεκινήσουμε και με αυτό. Κύριε Δήμαρχε, γιατί κάποιες από τις φορές έχετε επιλέξει να μην δέχεστε ερωτήσεις στις συνεντεύξεις σας? Κοιτάξτε να δείτε, είτε είναι θέμα χρόνου, είτε είναι θέμα όταν έχω να ενημερώσω τους πολίτες για συγκεκριμένα θέματα, τι νόημα έχει να κάθομαι να ακούω ερωτήσεις οι οποίες θα είναι περί άλλου περιεχομένου. Όταν κάνεις μια συνέντευξη έχεις ένα σκοπό. Να περάσεις κάποια μηνύματα, να ανακοινώσεις κάποια γεγονότα. Αν κάνεις μια συνέντευξη εφόλης της ύλης και δέχεις ερωτήσεις, ξέρετε ότι δεν διστάζω σε καμία ερώτηση. Όποια και να είναι, ακόμα και η πιο δύσκολη ερώτηση, μπορώ να την απαντήσω. Δεν υπάρχουν δύσκολα σε μένα. Αλλά όταν δίνεις μια συνέντευξη σε συγκεκριμένα μέσα ενημέρωσης, σε όλα μέσα ενημέρωσης, εγώ συνήθως όλα τα καλούμε τα μέσα που υπάρχουν και λέω 1, 2, 3 πράγματα, πρέπει να επικεντρωθούμε εκεί, γιατί μετά φεύγει η συζήτηση σε άλλες ερωτήσεις. Μερικοί έχουν και άλλο σκοπό για τις ερωτήσεις να αποπροσανατολίσουν την κοινή γνώμη, δεν είναι αυτός ο σκοπός μου, ήταν να περάσω κάποια μηνύματα. Όποτε είναι ελεύθερη συζήτηση για να ακουστούν θέματα διάφορα, επί εφόλης της ύλης, είμαι ανοιχτός πάντα και στις πιο δύσκολες ερωτήσεις. Άρα είναι επιλογή. Δεν ξέρω αν υπάρχουν και δύσκολες ερωτήσεις. Δεν φοβάμαι τίποτα. Ένας δήμαρχος που είναι μέσα στην πόλη και κυκλοφορεί στην πόλη, και είστε από αυτούς που κυκλοφορούν στην πόλη, αυτό δεν μπορεί να σας το στερήσει κανένας. Και όχι μόνο στην πόλη. Ναι. Όταν λέω στην πόλη εννοώ σε όλο το Δήμο. Αν κάτι που είχατε δεσμευτεί είναι ότι θα είσαστε σε όλα τα μήκη και τα πλάτη, αυτό το έχετε πετύχει. Υπάρχουν ενστάσεις για το κατά πόσο μπορεί ένας δήμαρχος να είναι, και αυτό είναι η πρώτη μου ουσιαστική ερώτηση. Ένας δήμαρχος πόσο ουσιαστικός μπορεί να είναι όταν πρέπει και να είναι κοντά στον πολίτη, να έρχεται σε επαφή. Αυτές οι επισκέψεις στο Περιγιάλι, στο Λέχαιο, στο Εσταθήκια, στο Χιλιομώδη, μπορεί να συμβαδίζουν και με έναν δήμαρχο που έχει να κάνει τόση πολλή δουλειά μέσα στο Δημαρχείο. Ναι, κύριε Τσέρβε. Και βλέπετε ότι εξακολουθώ και το τηρώ. Όταν το είπα προεκλογικά ότι θα είμαι μία φορά τουλάχιστον το μήνα στην έδρα κάθε δημοτικής ενότητας, και όχι μόνο, γιατί πάω και στην ιστορική έδρα στην Αρχαία Κόρινθο, πάω και στο Γαλατάκι, στα Λουτρά ή στην Αλμυρή Εναλλάξ, το εννοούσα. Το κάναμε πράξη. Παρήλθε η πρώτη χρονιά, λέγανε σιγά ο Σταυρέλης τώρα μην βρίσκει χρόνο για να ξαναέρθει πάλι τη δεύτερη χρονιά. Ήδη έχουμε διανύσει τη μισή δεύτερη χρονιά και βλέπετε ότι εξακολουθώ και συνεχίζω και πηγαίνω. Με μεγάλη χαρά σας ενημερώνω, με μεγάλη χαρά πηγαίνω στις έδρες των δημοτικών ενωτήτων και όχι μόνο. Και δεν είναι μόνο η μία η τακτική επίσκεψη. Μπορεί να δείτε χωριά να έχω πάει και 40 φορές μέχρι σήμερα. Στα Αθήκια παράδειγμα ή στο Χιλιομώδη. Τυχαίνει και για διάφορες εκδηλώσεις είμαι πολλές φορές είτε με αυτοψίες έργων, είτε να δώσω οδηγίες, είτε να συντάξουμε τις μελέτες. Είμαι παρόν. Βρίσκεις χρόνο. Γιατί? Ουσία έχει και πολύ μεγάλη ουσία. Γιατί προσπαθώ να καταλάβω, εγώ δεν έχω εκλεγεί. Και ξέρω ότι όταν κάποιος εκλέγεται, και νομίζω ότι και εσείς το βρήκατε πολύ πιο δύσκολα τελικά, από ότι, πολύ διαφορετικά, να μην πω πιο δύσκολα, πολύ διαφορετικά από ό,τι τα περιμένατε. Αλλιώς είναι να είσαι ο δήμαρχος και αλλιώς είναι να είσαι το δεξί χέρι, όμως όπως και να έχει, είναι αλλιώς να είσαι δήμαρχος. Έχει τελικά νόημα αυτές οι επισκέψεις? Έχει δει το νόημα. Πρώτον, ότι είμαι κοντά στους πολίτες. Δεύτερον, οι πολίτες αυτοί που έχουν αιτήματα, υποχρεωτικά έχουν αιτήματα. Όλοι έχουμε αιτήματα. Δεν τον υποχρεώνεις να πάρει το λεωφορείο ή το αυτοκίνητο ή ένα συγγενή του να κατέβει στο Δημαρχείο να δει τον δήμαρχο. Άρα και τον ίδιο τον εξυπηρετώ να είναι στον τόπο του, να δει τον δήμαρχο τη συγκεκριμένη ημερομηνία στον τόπο του. Και 1 και 2 και 3 και 5 φορές και να μου το επαναλαμβάνει το αίτημα αν δεν ικανοποιείται. Ή απλές προτάσεις και ενημερώσεις. Δεύτερον, έχω την δυνατότητα πλέον ο ίδιος να έχω εικόνα αυτών που ζητούν οι πολίτες, γιατί θα πάω, ξέρετε,
Με το που θα πάω στο Χιλιομώδη, μην νομίζετε ότι μένω στο Δημαρχείο, θα μείνω στο Δημαρχείο μέχρι τις 11-12 η ώρα, είδα τους ανθρώπους μου, πάω μετά σε 1 ή 2 χωριά, θα πάω στον Αγιο Βασίλη, με βλέπετε που τα ανακοινώνω, να δω, διανοίχθηκαν τα ρέματα, προχώρησε η μελέτη για την πλατεία, έγιναν διαδικασίες για την αγορά του συγκεκριμένου χώρου που είναι να διανοίξουμε ένα κεντρικό δρόμο. Μου δίνει τη δυνατότητα λοιπόν ισομερός και με δικαιοσύνη όλα τα χωριά να έχουν την ίδια αντιμετώπιση του Δημάρχου όπως έχει και ο Κορίνθιος πολίτης, ο Κορίνθιος του κέντρου της πόλης. Και αυτό είναι το δίκαιο κιόλας. Και έτσι πράττω και έτσι σας λέω ότι για να μην κουράζονται μερικοί να το λένε ότι ξέρετε ο Σταυρέλης θα σταματήσει, θα πηγαίνω 5 χρόνια και άλλα 5 μετά πρώτα ο Θεός. Όποιος το λέει αυτό νομίζω ότι δεν έχει καταλάβει το τι κάνει. Αν κάτι είμαι σίγουρος είναι ότι θα συνεχίσει το κάνει αυτό, είμαι σίγουρος γιατί είναι έτσι και η λογική του Νίκου Σταυρέλη. Και επειδή καταλαβαίνω ότι αυτή τη στιγμή θα είμαστε και στον αέρα του My Radio, να πάμε σε μια ερώτηση που νομίζω ότι πολλοί θα έχουν να σας κάνουν. Αν είστε ικανοποιημένος από αυτό τον πρώτο 1,5 χρόνο της θητείας σας, πόσο διαφορετικά ήταν τα πράγματα από ό,τι περιμένατε και τι μαθήματα πήρατε από αυτό τον πρώτο 1,5 χρόνο. Λοιπόν, πάμε μου βάλατε 3, ένα τρίπλο. Εγώ θα σας πάω με το μεσαίο, με το κεντρικό. Είναι πολύ διαφορετικά τα πράγματα, παρότι είμαι 28 χρόνια στην αυτοδιοίκηση και προέρχομαι και από τα σπλάχνα της αυτοδιοίκησης, σας λέω ότι ο Δήμαρχος είναι κάτι διαφορετικό από αυτό που ήμουν είτε ως πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, είτε ένας απλός Δημοτικός Σύμβουλος, είτε της συμπολίτευσης, είτε της αντιπολίτευσης. Είναι πολύ διαφορετικά. Το έζησα και θα εξακολουθήσω να το ζω. Τα πάντα, δυστυχώς για μένα, εξαρτώνται από το Δήμαρχο. Είτε το θέλει, είτε δεν το θέλει. Άρα τότε θα είμαι μόνο δήμαρχος. Ναι. Αναγκαστικά, ναι, θα είναι μόνο δήμαρχος, αλλά δυστυχώς ο δήμαρχος έχει όλες τις αρμοδιότητες τελικά. Έδωσα την πρώτη χρονιά αυτό που είπα το έκανα πράξη. Όλες τις αρμοδιότητες. Και τις έχω δώσει και τις αρμοδιότητες. Έδωσα όμως και όλες τις υπογραφές. Διαπίστωσα στο 8μηνο, στο 10μηνο ότι δεν ήταν θέμα εμπιστοσύνη στους συνεργάτες, υπήρχαν προβλήματα συνεργασιών μεταξύ αντιδημάρχων. Δηλαδή, ένας υπέγραφε την μελέτη, άλλος υπέγραφε την ανάθεση, άλλος υπέγραφε τη σύμβαση και έτσι είχαμε προβλήματα δυσλειτουργίας. Δεν κρύβω να το πω, εγώ είμαι ευθύς άνθρωπος, ότι μέχρι και ο Βασίλης Ουλανόπουλος μου το είπε ότι είναι λάθος το σύστημα. Μου το είπαν και σχεδόν όλοι οι δήμαρχοι της χώρας που έχουμε επαφές. Εγώ επέμενα. Διαπιστώθηκε ότι αυτό δεν προχωρούσε. Το Θεός της σε χρόνο. Όχι, σε χρόνο δεν σας πω. Για τώρα σας χουράνε πολύ το χέρι ότι υπήρχε ένα πρόγραμμα που ήταν στους 6 μήνες αυτό, στους 8 μήνες εκείνος, σε 9 μήνες αυτό, στον 1 χρόνο ξεκινάνε τα έργα. Κόστισε αυτό σε χρόνο? Όχι, θα σας έλεγα δεν μου κόστισε αυτό σε χρόνο, αλλά εγώ μέχρι το τέλος του 2025, δηλαδή τον δεύτερο χρόνο, θα έχουμε δώσει είτε έργα που ολοκληρώσαμε από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή, είτε από νέα έργα. Θα σας πω δύο παραδείγματα στον αθλητισμό και στην πρόνοια. 3 βρεφονιπιακοί σταθμοί το Σεπτέμβρη καινούργοι θα λειτουργήσουν. Στο Σοφικό, που ήταν το 2013, λέγανε ότι ήταν έτοιμο, δεν ήταν έτοιμο. Στα Θήκια, πανέτοιμο, 100%, δεν μπορώ να το λειτουργήσω για 1 μήνα. Σεπτέμβρη, 1 Σεπτεμβρίου, σας το δηλώνω, σε εσάς είστε ο πρώτος που σας το λέω, θα λειτουργήσει βρεφονιπιακός σταθμός στον Άγιο Γεώργιο, ο τρίτος θα μεταφερθεί από τον ενοικιασμένο χώρο το Σεπτέμβρη, έτοιμος και αυτός υπερσύγχρονος να λειτουργήσει. Σαφώς και κλείνουμε τον κύκλο της πρόνοιας και μετά θα πάμε στους βρεφονιπιακούς για τα νήπια και τα παιδιά με ειδικές ανάγκες. Είναι άλλο θέμα που το ανοίγουμε στην πορεία. Φέτος, το 2000... Να παραμείνουμε λίγο σε αυτό το ερώτημα ότι αν τελικά μου λέτε ότι δεν στοίχησε σε χρόνο. Σε τι στοίχησε αυτό το λάθος ξεκίνημα? Γιατί είδαμε τελικά και εγώ είδα και ταυτόχρονα και την επικοινωνία ότι την πήρατε πάνω σας. Είναι πολύ διαφορετικό Σταυρέλη στο πρώτο τριμήνο με το Σταυρέλη που είναι πλέον ο Δήμαρχος Κορινθίων. Λες και βλέπεις έναν διαφορετικό άνθρωπο στην ουσία. Όχι, δεν θα πω ότι έχω πάρει επάνω μου την επικοινωνία. Την επικοινωνία την έχουν όλοι, αλλά και όλοι οι άνθρωποι δεν έχουν το χάρισμα Αθηνιανή. Συγγνώμη, παρακαλάω που έχουν βγάλει να πείτε τα έργα που κάνετε. Όταν βλέπω και αυτό τον απολογισμό της εβδομάδας, νομίζω ότι πραγματικά το παίρνετε πάνω σας. Εντάξει, αυτό είναι ένα σημείο χρήσιμο. Πάντα θέλω να ενημερώνω και στα καλά και στα κακά. Θα δείτε ότι αυτά που ανακοινώνω δεν είναι όλα
επιτυχημένα. Όχι. Αναφέρω και όταν έχω και αποτυχίες. Κατά συνέπεια, θεωρώ ότι οι συνεργάτες δουλεύουν. Δεν είναι όλοι με άριστα το 10 να πάρουν 10. Ποτέ δεν ήταν αυτό. Έχω 12 αντιδημάρχους, έχω 3 προέδρους νομικών προσώπων και έναν πρόεδρο Δημοτικού Συμβουλίου. Σχεδόν όλοι έχουν αξίωμα. Και να πούμε ότι είναι ίσοι. Και να πούμε ότι είναι αιρετοί. Δηλαδή, ο κόσμος δεν έχει κανένας δήμαρχος τη δυνατότητα να επιλέξει τους 30 να είναι οι 30 αυτοί που θα ήθελαν να έχει. Μπορεί να είναι καταπληκτικοί κιόλας αυτοί που βγήκαν. Δεν θα τους κρίνω εγώ αυτή τη στιγμή. Ίσως κάποια στιγμή σας δώσω μέσα στην εκπομπή τη δυνατότητα να μου πείτε και το πού πονάει αυτή η δημοτική αρχή. Αλλά σίγουρα ένας δήμαρχος πρέπει να δουλέψει με αυτούς που εκλέχθηκαν από τον κοινωνικό λαό. Μπορώ να κάνω κι αλλιώς. Και το δεύτερο, μετά την πρόνοια, δηλαδή για να σου αναπτύξω άλλα έργα που είναι σε εξέλιξη για πολλά λεφτά, για πολλά χρήματα, θα πάω στα αθλητικά. Μέσα στο 2025, ακούστε πόσα γήπεδα τη Δευτέρα ξεκινάμε με τον τάπητα του Δημοτικού Σταδίου Κορίνθου. Αντικατάστασε ο πιο σύγχρονος τάπητας στην Ελλάδα. Είχαμε μια σύγκρουση που είχατε πει ότι μέχρι τον Νοέμβριο ότι θα είχε αντικατασταθεί ο τάπητας και είπα εκεί ήταν η μοναδική σύγκρουση που έχουμε μέχρι ώρα που θα πει ότι δεν υπάρχει καμία περίπτωση. Σε ό,τι λέω πρώτα ο Θεός. Γιατί εκεί είχαμε τις ενστάσεις, είχαμε την ΕΑΔΣ, την κέρδισε ο Δήμος, είχαμε το Διοικητικό Εφετείο Τρίπολης, την κέρδισε ο Δήμος και μετά πήγαμε και στο Ελεκτικό Συνέδριο. Δεν μπορώ να κάνω αλλιώς. Εάν δεν είχαμε ενστάσεις, σήμερα θα έπαιζε η ομάδα εκεί, στο γήπεδο με νέο τάπητα. Ίσως και να ήταν και διαφορετικά και τα αποτελέσματα για την ομάδα. Γιατί... Δεν ξέρω αν έφταιγε αυτό, δεν νομίζω πολλά ότι έφταιγε αυτό. Ναι. Άρα ένα γήπεδο εκεί. Δεύτερο το γήπεδο ξεκινάει των Αθηκίων, ο νέος τάπητας. Τρίτο γήπεδο της Ξυλοκέριζας. Μέσα στον Σεπτέμβρη θα έχουν παραδοθεί, όχι θα έχουν αρχίσει, θα έχουν παραδοθεί και τα έργα. Τρίτο. Θα ξεκινήσει το γήπεδο που θα φτιάξει η περιφέρεια του συνοικισμού. Εδώ δίπλα που μιλάμε τώρα. Ο τάπητας και τα αποδυτήρια, ο Δήμος, ο τάπητας η περιφέρεια, ο Δήμος τα αποδυτήρια και τα θύσματα στην Κερκίδα. Μέσα στο Σεπτέμβρη θα παίζει ο Κύψελος και ο Αστέρας στο ιστορικό γήπεδο του συνοικισμού. Δημοπρατώ μέσα στο Σεπτέμβρη ή Οκτώβρη, ολοκληρώνω τη μελέτη, άλλα 3 γήπεδα. Φυσικό τάπητα στο γήπεδο του Χιλιομοδίου και 3 γήπεδα και άλλα 2 γήπεδα συνθετικά στον Άσο και στην Αρχαία Κόρη. Όταν ακούω αυτό, θυμάμαι και το πνευματικό. Ότι δώσα γήπεδα είχαν να γίνουν από τη Χούντα που έλεγε ο πνευματικός, αλλά τελικά όλα αυτά τα γήπεδα. Αλλά όλα αυτά τα γήπεδα. Δεν μαγεία όλα αυτά. Ναι, αλλά όλα αυτά τα γήπεδα εδώ. Ξαγλίων Κερκίδα. Το βάλαμε τώρα, προχωράει η δημοπράτηση μαζί με τον υπόλοιπο εξοπλισμό. Πάμε για Κερκίδα και στο γήπεδο της Ξυλοκέριζας. Αυτά είναι το 2025. Δεν μπορούσε να γίνει νωρίτερα. Και δεν είναι και εύκολο με 2 μηχανικούς. Τώρα καταφέραμε να πάρουμε με συμβάσεις 5 μηχανικούς, θα πάρουμε κι άλλους 6-7. Ό,τι έχει αγορά το παίρνουμε για να μας βοηθήσει. Κορίνθιος, βεβαίως Κορίνθιος. Γιατί από σας έγινε κάποια στιγμή και κριτική, γιατί πηγαίνουμε στην Καλαμάτα, γιατί πηγαίνουμε στην Κρήτη, γιατί πηγαίνουμε. Σας έγινε. Έγινε για την ανάθεση των μελετών. Ποιος Κορίνθιος έχει μελετητικό πτυχίο και δεν του ανέθεσα μελέτη? Εγώ δεν έχω μια εταιρεία διαδικασία ΑΕ, σας λέω, για να δίνω 22 μελέτες. Αυτό έγινε με την προηγούμενη Δημοτική Αρχή. Μέχρι σήμερα έχω δώσει μελέτες σε 9 διαφορετικές εταιρείες σε όλη την Ελλάδα. Η μία τα αθλητικά, η άλλη τα πολιτιστικά, η άλλη τις αναπλάσεις, η άλλη τα εκπαιδευτικά, η άλλη είναι. Ήταν κάτι που δεν μπορούσα να κάνετε αλλιώς. Δεν μπορούσα να κάνω αλλιώς. Τι να κάνω, δεν γίνεται αλλιώς. Και όλες αυτές προμελέτες. Γιατί μετά πάμε στις χρηματοδοτήσεις, ψάχνουμε τις χρηματοδοτήσεις και δόξα τω Θεώ, καλά είμαι. Δεν έχω λόγο να καταγγέλω κυβέρνηση και υπουργούς. Με βοηθάνε. Δεν έχω τέτοιο παράπονο. Ένα από τη μία δεν έχετε λόγο να καταγγέλετε και από την άλλη σας τη λένε ότι λέτε ευχαριστώ κιόλας. Πάντα θα λέω ευχαριστώ. Αυτό με τα ευχαριστώ έχει γίνει πολλή συζήτηση με τα ευχαριστώ. Και επειδή το λέω και 1 και 2 και 3, παρεξηγούμε. Έτσι είμαι ως άνθρωπος, καλέ μου φίλε. Θα λέω ευχαριστώ, έστω και ένα ποτήρι νερό να μου έχεις δώσει. Θα λέω ευχαριστώ έστω και το τηλέφωνο που σηκώνει ο υπουργός, ο Κορίνθιος υπουργός ή βουλευτής και λέει στον άλλον υπουργό θέλω να βοηθήσει το Δήμαρχο. Θα του πω ευχαριστώ, όχι για μένα. Για λογαριασμό των Κορινθίων πολιτών. Δεν έχω παράπονο και θα ήταν άδικο και ανέντιμο να μην λέω ευχαριστώ. Ούτε θα ήταν ωραίο να μην λέω ευχαριστώ. Μπορεί να μην κατηγορείς, αλλά δεν ήταν ωραίο. Ένας άνθρωπος υπερβάλλει εαυτόν. Και το λέω αυτό με τα πλήρους γνώσης. Προλάβατε την επόμενη ερώτησή μου. Είσαι ένας δήμαρχος που δεν έχει κρύψει ότι είστε από το Πασόκ. Παρ' όλα αυτά, είναι φανερό ότι υπάρχει μια πάρα πολύ καλή συνεργασία με τους νεοδημοκράτες υπουργούς και υφυπουργούς και βουλευτή, την κυρία Σούκουλη,
και υπουργούς στην κυβέρνηση. Δηλαδή βλέπουμε ότι κάνετε μία σειρά από επαφές. Οι πόρτες είναι ανοιχτές τελικά για έναν άνθρωπο που προέρχεται από ένα αντίπαλο κόμμα? Διάπλατες. Όταν σηκώνω το τηλέφωνο και αμέσως η Υπουργεία, έχω σπάνια μία εξαίρεση, δεν είναι δύσκολα. Διάπλατες οι πόρτες και χωρίς παρέμβαση. Μου έχουν μεγάλη εκτίμηση και τους έχω και εγώ, διότι συνεργαζόμαστε. Δεν σημαίνει όμως βέβαια αυτό ότι όταν πάω σε έναν υπουργό θα πετύχω ντε και καλά, εκθέτω τα θέματα, τα γνωρίζω βέβαια πολύ καλά, έχω τεράστια εμπειρία, τους ενημερώνω, ξέρω που μπορεί να φτάσει ο υπουργός ή ο υφυπουργός ή ο γενικός γραμματέας και ζητάω στα πλαίσια της νομιμότητας να με βοηθήσουν. Είναι αλήθεια, κύριε Δήμαρχε, ότι πολλές φορές περισσότερη δουλειά κάνεις με τον κλητήρα παρά με τον υπουργό? Δεν ξέρω, αυτό το λέγαμε στο στρατό. Εγώ πάντως, επειδή μιλάω από γενικούς γραμματείες, υφυπουργούς και υπουργούς, σας λέω ότι. Κύριε, μέσα σε εισαγωγικά, δηλαδή με το ματάρχη, ναι, και με αυτούς τους ανθρώπους κάνεις δουλειά, διότι όταν έχω μιλήσει εγώ με έναν υπουργό ή έναν υφυπουργό και έχω πάρει το πράσινο φως, μετά ο γενικός διευθυντής ή ο τμήματάρχης λειτουργεί διαφορετικά. Θα σας πω ένα κλασικό παράδειγμα. Τα ανταποδοτικά που ζητάω από τον ΑΔΜΙΕ για το κέντρο υπερυψηλής τάσης. Έφτασα να συζητάω με τον διευθυντή, με τη διευθύντρια συγκεκριμένα. Πώς έφτασα όμως εκεί? Πήγα μέσω του υπουργού. Μίλησα, πήρε τον γενικό. Άρα χρειάστηκε μια σειρά από επαφές. Προφανώς δεν πάω απευθείας σε έναν υπάλληλο ή σε έναν τμήματάρχη ή σε έναν διευθυντή και του λέω: Α, ξέρετε, είμαι ο Δήμαρχος Κορινθίων, θα μου δώσετε ανταποδοτικά. Δεν σε υπολογίζει κανένας. Όταν το θέτεις πολιτικά και το βλέπει ο άλλος εύλογο, δίκαιο και νόμιμο, τότε δίνει την εντολή και εγώ προχωράω για να υλοποιήσω αυτή τη δέσμευση. Επειδή μου στέλνουν ο Λεωνίδας ότι είμαστε και ζωντανά στον αέρα του My Radio αυτή τη στιγμή, να πάμε, μια και μιλήσαμε προηγουμένως, είπατε μια λέξη, γενικός γραμματέας. Πριν από λίγες μέρες ήρθε ο γενικός γραμματέας, ο κύριος Γραφάκος, όσον αφορά τη διαχείριση των ανακυκλώσιμων. Ένα σοβαρό πρόβλημα για το Δήμο Κορινθίων, το γεγονός ότι για αρκετό μεγάλο χρονικό διάστημα δεν υπήρχε η διάθεση των ανακυκλώσιμων. Δεν ξέρετε τι να τα κάνετε. Πολλοί συζητήσανε κιόλας ότι για ποιο λόγο δεν γίνεται ανακύκλωση από το Δήμο Κορινθίων και από το Δήμο Λουτρακίου και υπήρχαν προβλήματα. Πολλές μάλιστα περιπτώσεις ήταν που λέγανε ότι μπαίνουν στον ίδιο κάδο ή μπαίνουν στο ίδιο απορριμματοφόρο. Έγινε και αυτό, για να λέμε με το όνομά τους. Τι γίνεται από εδώ και πέρα? Γιατί υπάρχουν και από την άλλη μεριά το γεγονός ότι δόθηκαν και αυτά στην Τέρνα. Δημιούργησε κάποιες αντιδράσεις ότι για ποιο λόγο επιλέχθηκε ο εργολάβος της διαχείρισης των απορριμμάτων των σύμμικτων. Κοιτάξτε, μέχρι και το 2024 εμείς τα ανακυκλώσιμα τα πηγαίναμε στη μονάδα του κυρίου Ραψοματιώτη, στο Μπολάτι. Ναι. Αυτό δεν το επέλεξε ο Δήμος, το επέλεξε η Ελληνική Εταιρεία Ανακύκλωσης Αξιοποίησης. Με την οποία υπάρχει μια σύμβαση. Βεβαίως, με την οποία έχει ο Δήμος σύμβαση, έληξε η σύμβαση και την ανανεώσαμε, ο Δήμος Κορινθίων με την ΕΑ. Όλοι οι Δήμοι. Τι προβλέπει αυτή η σύμβαση, θέλω να μου πείτε? Αυτή που πέρασε, που έληξε. Αυτή που ανανεώσατε τώρα. Αυτή που ανανεώσαμε. Σας λέω τι ήταν πριν. Τα πηγαίναμε εκεί και δεν πληρώναμε στην ΕΑ. Τι πληρώναμε όμως στην ΕΑ? Να σας δώσω για να καταλάβετε τη διαφορά. Στη μονάδα του κυρίου Ραψοματιώτη παίρναμε τα επιστρεφόμενα, τα οποία ήταν ουσιαστικά σύμμιχτα. Δεν ήσαν για ανακύκλωση. 50%. 50% κυριολεκτικά. Δεν είναι καλό το ποσοστό. Δεν είναι καλό το ποσοστό. Δεν ήταν μόνο για την Κόρινθο. Ήταν τα δικά μας τα απορρίμματα, γιατί αυτό είναι μια ερώτηση που την έχω πραγματικά. Δηλαδή, άρα ακόμα κι αν εσείς είχατε αρχίσει μια διαδικασία εκπαίδευση των πολιτών, ότι ο μπλε κάδος να τον προσέξουμε, όλα αυτά δεν θα είχαν κανένα νόημα στο επιστρεφόμενο? Κανένα νόημα, ναι. Διότι εγώ μπορεί να είχα 80% ανακύκλωση, ο διπλανός Δήμος να είχε 20% ανακύκλωση, έρχεται η εταιρεία και βγάζει μέσο όρο. Και σου λέει μέσος όρος είναι 50%. Έχουν στοιχεία. Πάντως, σύμφωνα με τον νόμο, πρέπει να φτάσουμε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό ανακύκλωση για να είμαστε σύνομοι. Έχουμε τη δυνατότητα να το δούμε από εδώ και πέρα. Το 50% λοιπόν πλήρωνα μεταφορικά από τον Πολάτη μέχρι το Σπαθοβούνι, δικά μου έξοδα, 7 ευρώ τον τόνο. Από το Σπαθοβούνι μέχρι την Τρίπολη που πηγαίνανε, τα σύμμιχτα, το πλήρωνε η Τέρνα. Και στην Τέρνα εμείς πηγαίναμε gate fee 95 ευρώ, 100 ευρώ ο τόνος. Μάλιστα. Γιατί τα πληρώναμε ως σύμμιχτο. Και ήταν σύμμιχτο. Τώρα τι κάνουμε? Όλα αυτά σβήνουν, εμείς τα πηγαίνουμε στο Σπαθοβούνι,
Από το σπαθοβούνι φεύγουν, πάνε στα ανακυκλώσιμα και μόνον. Δεν μιλάμε τα σύμφυτα. Τα παίρνουν νταλίκες και τα πάνε στην Παλαιόχουνη, στη μονάδα της Τέρνα, η οποία τα επεξεργάζεται διαφορετικά. Και αυτή είναι μηχανική διαλογή. Μηχανική διαλογή. Και πληρώνουμε 40 ευρώ τον τόνο. Πόσο πληρώνουμε για ο τόνος κοστίζει 100 ευρώ, 95 για την ακρίβεια. 95 συν ΦΠΑ ή 95? 95 μαζί με το ΦΠΑ. 69 συν. Άρα στην ουσία ένα 50% και κάτι παραπάνω μείον για τα ανακυκλώσιμα. Ναι, σαν τιμή. Δεν είναι όμως έτσι. Η διαφορά μας στο σύνολο, γιατί είχαμε και τα έξοδα που πηγαίναμε στον πελάτη, εγώ θέλω να είμαι δίκαιος. Έξοδα πριν, έξοδα τώρα. Έχουμε ένα κέρδος περίπου 10 έως 20%. Αυτό είναι το κέρδος για το Δήμο Κορινθίων. Και δεν ήρθε μόνο του, να ξέρετε. Γιατί μαζευτήκαμε οι 6 δήμαρχοι, όλοι προαδιεξόδου. Αν θέλετε, εξοδοτήθηκα και εγώ από τους δημάρχους, ο μεγαλύτερος δήμος. Ήρθα σε επαφές με την κυβέρνηση, με τον Υπουργό, με τον Μανώλη τον Γραφάπο, τον Γενικό Γραμματέα, ο οποίος είναι ένας εξαιρετικός Γενικός Γραμματέας. Και νομίζω ότι αγαπάει την Κορινθία, γιατί είναι η δεύτερη φορά που θα είναι και στις 27 του μηνός θα είναι πάλι για το θέμα του Μπάζου. Ναι, θα είναι εδώ. Και έχω και προσωπική σχέση αρίστη. Μπήκε αμέσως στο πρόβλημα. Αυτό έφερε επαφή με τον Φόδσα για την αρμοδιότητα του Φορέα Διαχείρισης Στερεών Αποβλήτων, τον Γιάννη τον Σμυρνιώτη. Μπήκε αμέσως η Περιφέρεια με τον Χρήστο τον Λαμπρόπουλο κατόπιν εντολής του κυρίου Πτωχού, διότι η Περιφέρεια φαίνεται για την διαχείριση της μονάδας στην Παλαιόχουνη. Μπήκε η κυβέρνηση, μπήκαμε και οι 6 δήμαρχοι. Και γίνεται ένα πρωτοποριακό, είναι η πρώτη φορά στην Ελλάδα, γι' αυτό και ήρθε ο ίδιος και το παρουσιάσαμε τότε ενώπιον σας. Αυτή ήταν η πρότασή σας, δηλαδή. Η δική σας. Η δική μας πρόταση, ναι, η οποία υιοθετήθηκε ασμένος από τον κύριο Γραφάκο και τον ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτήν τη συμβολή, γιατί ενώ λέγανε στην αρχή να πληρώνουμε 50, το κάνανε 45 και με παρέμβαση, αν θέλετε, και προσωπική μου και του κυρίου Γραφάκου πήγε στα 40. Κερδίσαμε ό,τι μπορούσαμε να κερδίσουμε. Το κυριότερο όλων είναι όμως ότι πλέον έχουμε μία μόνιμη λύση. Έχουμε μία μόνιμη λύση στο θέμα και θα μπορούμε να έχουμε καλύτερη ανακύκλωση. Τώρα θα πέσουμε με τα μούτρα και στην ενημέρωση και στους κάδους και στους πολίτες, στους φορείς, στα σχολεία για να έχουμε καλύτερη ανακύκλωση, διότι γνωρίζουν πλέον ότι αυτόνομα ο Δήμος Κορινθίων θα πηγαίνει τα ανακυκλώσιμα στην Παλαιό. Για να τα λέμε και όλα τα πράγματα με το όνομά του. Ο Αντιδήμαρχος καθαριότητα. Δεν είναι για να μπαίνει. Αυτό πήγε να πω. Δεν είναι για να μπαίνει στη διαδικασία να κυνηγάει πώς πάνε τα σκουπίδια και πού πάνε τα σκουπίδια, αλλά να παράγει πολιτική, να πηγαίνει στη σχολεία, να προωθεί την κουλτούρα της ανακύκλωσης, να γίνονται δράσεις, να γίνονται εκδηλώσεις για την ανακύκλωση, ώστε να μειωθεί κιόλας το υλικό στο ασύμικτα και να έχουμε και λιγότερα δημοτικά τέλη, γιατί αυτά είναι ανταποδοτικά σου. Αυτά το λέτε. Ερώτηση τώρα. Αν αυξηθεί ο ρυθμός ανακύκλωσης, μιλάμε για ποιοτική ανακύκλωση, δηλαδή οι πολίτες να μάθουν κανονικά και να κάνουν σωστή ανακύκλωση με τον μπλε κάδο, υπάρχει καμία ελπίδα να δούμε και αυτό το 40 να πέφτει? Ποιο 40? Το 40 που θα πληρώνουμε στη. Γι' αυτό ίσα-ίσα θα ανέβει, όχι σαν τιμή, θα ανεβούν οι τόνοι. Άρα δεν θα πληρώνω 95 ευρώ τα σύμμικτα, αφού θα έχω λιγότερα σύμμικτα, θα πληρώνω 40 ευρώ τα ανακυκλώσιμα. Πέφτει η τιμή, άρα έχω λιγότερα δημοτικά τέλη να το να φύγουμε από τον μπλε κάδο και να πάμε σε ρεύματα ανακύκλωσης υπάρχει σαν σκέψη στη Δημοτική Αρχή? Γιατί βλέπουμε ότι εκεί που η ανταποδοτική ανακύκλωση έχει πάει όχι απλώς άριστα, έχει πάει καταπληκτικά. Βλέπουμε δηλαδή τεράστιους όγκους με μπουκάλια να πηγαίνουν άνθρωποι για να πάρουν αυτό το κουπόνι για το σούπερ μάρκετ. Που σημαίνει ότι αν δώσει ένα λόγο σε κάποιον να ανακυκλώσει, μπαίνει σε αυτή τη διαδικασία. Είναι το δεύτερο βήμα μετά την πρώτη ενημέρωση που σας είπα, μετά την εφαρμογή της ανακύκλωσης με την Τέρνα. Θα μπούμε στη διαδικασία και σε άλλα ρεύματα, όπως είναι το κομπόστ, να δούμε πώς περπατάει αυτό, ή όπως είναι το χαρτί. Σήμερα αυτές οι μονάδες, οι 5 μονάδες που έχουμε, που είναι τοποθετημένες στην Κόρινθο και στο Λέχιο, πάνε πάρα πολύ καλά με το γυαλί και κυρίως όμως το πλαστικό το μπουκάλι. Σκεπτόμαστε να προχωρήσουμε και στο χαρτί και αργότερα με τον καφέ κάδο. Υπάρχει αυτή η δυνατότητα, δηλαδή να μπει και για χαρτί? Βεβαίως υπάρχει. Εκεί είναι που θα μειώσει. Βεβαίως υπάρχει. Και το χαρτί, αν θέλετε, λερώνει περισσότερο. Μπορεί
το πλαστικό να μην λιώνει εύκολα στο περιβάλλον, αλλά αυτό που λερώνει περισσότερο είναι το χαρτί. Είναι, βλέπεις, άσχημη εικόνα. Άρα υπάρχει διάθεση το να πάτε μετά, αφού έχει λύσει πλέον το τι κάνουμε τον μπλεκάδο, να αρχίσετε και στα ξεχωριστά ρεύματα διαλογής. Ναι. Η αξιοποίηση αυτού του εργοστασίου που τόσο έχει συζητηθεί, και υπάρχει ένας πρώην δήμαρχος, ο κ. Πραγματικός, που λέει γιατί δεν χρησιμοποιείται αυτό το εργοστάσιο που ο ίδιος σαν Δημοτική Αρχή είχε ξεκινήσει. Υπάρχει τελικά περίπτωση να το δούμε να λειτουργεί αυτό το εργοστάσιο? Κοιτάξτε, αυτό το εργοστάσιο σήμερα και να θέλω, εγώ έχω έντονους προβληματισμούς. Δεν λέω όχι, αλλά δεν είμαι και φαν πλέον, οικονομικά και μόνο. Περιβαλλοντικά είμαι σαφέστατα υπέρ. Σήμερα πέστε ότι εγώ θέλω να πάω να λειτουργήσω αυτή τη μονάδα. Ποια μονάδα, η οποία δεν έχει ολοκληρωθεί, είναι στο 70%. Απλώς προλάβαμε να πάρουμε τα μηχανήματα, να πληρώσουμε ένα 750 για να κάθονται να απαξιώνονται μέσα στο στρατόπεδο. Επειδή υπάρχουν λοιπόν. Γίνανε εκλογές, τελειώσαμε. Πάμε τώρα στο διατάφτα. Θέλω εγώ να το λειτουργήσω. Πώς θα το λειτουργήσω, αφού έχω δικαστική απόφαση που έχουν προσφύγει κάτοικοι, λίγοι. Τελικό. Πια αναστολής. Δεν έχει οριστεί ούτε καν δικάσιμος. Ξέρετε, οι δικάσιμοι στο διοικητικό εφετείο Τρίπολη μπορεί να σου κάνει και 5 χρόνια. Έχω τώρα το τελευταίο δίμηνο 5 σοβαρές υποθέσεις του Δήμου που τρελαίνομαι. Έχουν γίνει οι προσφυγές από τον Δεκέμβριο του 2020. Φτάσαμε 25 και τώρα πρωτοεισάγονται για δίκη. Μία αντίστοιχη περίπτωση είναι και αυτή. Έχουν κάνει κάτι εκεί, κερδίσανε την αναστολή, άρα εγώ δεν μπορώ να κάνω τίποτα, και μέχρι να εκδικαστεί μετά από 1-2 χρόνια, βλέπουμε τι κάνουμε. Αν την κερδίσουμε, μπαίνουμε μέσα. Αν δεν την κερδίσουμε, λύγει οριστικά και αμετάκλητα το θέμα της μονάδας κομποστοποίησης στην περιοχή του πεδίου βολής. Και τα μηχανήματα τα τρώμε. Και τα μηχανήματα πρέπει να βρούμε τρόπο τι θα τα κάνουμε. Και αυτά είναι εντάξει. Και αυτό το οικόπεδο που το νοικιάζουμε και όλο αυτό το οικόπεδο. Το οικόπεδο βεβαίως το νοικιάζουμε εδώ και πόσα χρόνια είναι, 15 χρόνια, 10 χρόνια σχεδόν. Πληρώνουμε ενίκιο 1.500 ευρώ το μήνα, ο διοκτήτης καλά κάνει και τα παίρνει, ο Δήμος τα πληρώνει γιατί δεν μπορεί να κάνει και διαφορετικά. Έχουμε μπλοκαριστεί σε ένα θέμα το οποίο δεν παράγει αποτελέσματα περιβαλλοντικά και οικονομικά για την πόλη μας, για το Δήμο Κορινθίου. Και έχει φτιαχτεί και ένα κτίριο εκεί πέρα που θα τα στεγάσει. Έχουν μπει κάτι βάσεις, κάτι. Ναι, είναι κτίριο λιώμενο, προκάτ. Ένα κτίριο το οποίο έχουν μπει μόνο οι σιδηροδοκοί. Δεν έχει ούτε τα πάνελ δεξιά-αριστερά. Καλά, άμα μπουν τα πάνελ, και σας λέω σαν είδηση, την επόμενη μέρα θα εξαφανιστούν, γιατί κοντά είναι και ο καταβλισμός. Και προχθές σας λέω ότι είχαμε πάει και είδαμε και τη μονάδα των πανσιών των αδέσποτων ζώων, το δημοτικό κτηνιατρίο, και την πρώτη μέρα που το έντυσε με τα πάνελ ο κατασκευαστής, το πρώτο βράδυ μετακόμισε η μονάδα. Εκεί λοιπόν, με αυτή την υπόθεση, τι θα γίνουμε σε αυτή την πόλη? Ποιο? Με την υπόθεση αυτή της παραβατικότητας των Ρωμά, γιατί ας μην κρυβόμαστε, τα πράγματα είναι απλά στην πόλη μας, ότι υπάρχει μεγάλο πρόβλημα με την μικροεγκληματικότητα, λέγεται αυτό, αλλά εδώ μιλάμε για σοβαρές υποδομές να εξαφανίζονται μέσα σε μία νύχτα. Ακούστε κάτι, με την εγκληματικότητα. Περάσαμε μία δύσκολη περίοδο μέχρι πέρσι, λίγο πριν το καλοκαίρι και το καλοκαίρι, την εγκληματικότητα έχει φτάσει στο απροχώρητο. Και δεν κρύβουμε, το λέμε, από τους Ρωμά. Και δεν ήταν μόνο οι Ρωμά οι δικοί μας. Ήταν από άλλα μέρη εισεργαφές. Έχουμε και μεταγραφές, οι οποίοι έρχονται, κατασκηνώνουν, τσαμολάνε τα πιτσιρίκια μέσα στην αγορά, μέσα στα τραπέζια εκεί που πίνεις τον καφέ σου να ζητάνε να επετούν ή να σου πάρουν το κινητό. Ή να σου ή να σου παρκάρουν τα μάξι, να σου λένε πού, και άμα δεν πληρώνεις να βλέπεις γρατζουνιά στα μάξι σου. Λοιπόν, αυτό και με προσωπική μου παρέμβαση. Και το Δημοτικό Συμβούλιο ασχολήθηκε με το θέμα. Μιλήσαμε με το Υπουργείο Δημόσιας Τάξης, Προστασίας του Πολίτη, όπως λέγεται τώρα, από τον κύριο Χρυσοχοΐδη, και έβαλα και εγώ τις φωνές. Δεν μένω έτσι να λέω μόνο ευχαριστώ. Τώρα λέω ευχαριστώ. Γιατί πράγματι ανταποκρίθηκαν στο αίτημά μας, μας έστειλαν επιπλέον αστυνομικούς, έστειλαν και ομάδα να είναι μέσα στον καταβλισμό των εξαμηλίων, και είναι και ακόμα, και έφερε αποτελέσματα. Γιατί συνελήφθησαν περίπου 80 άτομα, οι οποίοι σήμερα είναι μέσα. Είναι μέσα σήμερα, σας λέω για να ξέρετε, και έχουμε απαλλαγή. Τώρα τελευταία κάτι πάει να γίνει.
Είναι μια ευκαιρία για να πω για άλλη μια φορά ευχαριστώ. Έτσι είμαι ως άνθρωπος. Και στον κύριο Βλάχο της Ασφάλειας και στην κυρία Παναγοπούλου, την προηγούμενη διευθύντρια, και στον τωρινό διευθυντή, τον κύριο Αθανασόπουλο, και στον υπουργό, τον κύριο Χρυσοχοΐδη. Γιατί να μην πω ευχαριστώ. Παρενέβησαν, μας ακούσανε, φωνάξαμε. Δεν ήρθανε ως διαμαγείας μόνοι τους να το λύσουν, αλλά. Άλλο Δήμος δίνει. Απ' την άλλη, ο Δήμος δίνει και ένα. Θα απελευθερωθούν οι 80 και θα έχουμε πάλι τα ίδια προβλήματα. Απλώς προετοιμάζω να έχουμε το νου μας. Επιμένω ότι και απ' την άλλη ο Δήμος δίνει απάντηση σε ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα της αστυνομίας με το υπερσύγχρονη μονάδα που θα φτιαχτεί στα εξαμήλια, στον δρόμο των εξαμήλιων. Ναι, και δεν είμαι και πολύ αισιόδοξος και θέλω να τα λέω. Παραχωρήσαμε, εγώ υπέγραψα προσωπικά τη συμβολογραφική πράξη παραχώρησης. Είδαμε και σχέδια. Οικονομικών, έτοιμα όλα τα σχέδια, τα λεφτά. Αφού δεν μπήκε στο Ταμείο Ανάκαμψης και δεν μπήκε και δεν θα μπει, είναι πάρα πολύ δύσκολο να πεθάνουν τα χρήματα. Το μόνο που υπάρχει δυνατότητα, πιέζουμε προς κάθε κατεύθυνση, είναι ΣΔΙΤ. Εγώ προσωπικά δεν βλέπω άλλη δυνατότητα. Να βάλει η κυβέρνηση μπροστά 3 αστυνομικά μέγαρα, αυτό είναι έτοιμο. Εγώ να ξέρετε ότι έχω βάλει και προθεσμία μέσα. Και σαν μέσω πίεσης. Μέσω πίεσης, παιδιά, ολοκληρώθηκε. Πότε δηλαδή? Νομίζω είναι 3 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος. Φέτος υπογράψαμε. Αυτή είναι μια δυσάρεστη που μας βγάζει. Θα πρέπει να λέμε αλήθειες. Δεν είναι όλα ρόδινα. Δεν μπήκε στο Ταμείο Ανάκαμψης που όλοι λέγανε ότι υπάρχουν λεφτά. Ψάχνουμε να βρούμε άλλο τρόπο. Προσωπικά από δημόσιες επενδύσεις το βλέπω από δύσκολο έως αδύνατο. Και ΣΔΙΤ πώς να λειτουργήσει? ΣΔΙΤ να πάρει την απόφαση η κυβέρνηση να βάλει 3 αστυνομικά μέγαρα, ένα στην Κόρινθο, ένα δεν ξέρω στη Χαλκιδική ή ένα στη Βέρεια, δεν ξέρω πού έχουν ανάγκες οι άνθρωποι, να το προχωρήσουμε με ΣΔΙΤ. Θα το πάρει ιδιώτης, θα το κατασκευάσει όπως κάνουν και τα έργα. Άλλη δυνατότητα δεν βλέπω γιατί είναι αρκετά τα εκατομμύρια. Πώς θα τα κοστίσει αυτό το δημοτικό? Κάτω από 10 εκατομμύρια ούτε 1%. Το βλέπεις, κάνει μια ανάπλαση και σου πάει 4 εκατομμύρια. Κάνεις ένα σχολείο, και, να σας πω διαφορετικά. Το μουσικό γυμνάσιο Λύκειο, που είναι ενταγμένο στο πρόγραμμα Τρίτσες και τέλος του χρόνου θα τελειώσει αρχές του άλλου, έχει προϋπολογισμό 11 εκατομμύρια με τιμές προ-4 ετών. Σήμερα που το τσιμέντο και ο χάλιβας έχει πάει στα ύψη, βάλτε λοιπόν ένα πολύ μεγαλύτερο τέτοιο κτίριο, πόσο θα πάει? Πάνω από 15 σας λέω. 15. Δεν τα έχει το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων του Υπουργείου. Και σίγουρα δεν θα τα δώσει ο Δήμος. Δεν υπάρχει περίπτωση. Όχι βέβαια. Δεν γίνεται αυτό. Ο Δήμος έδωσε το οικόπεδο το οποίο στερήθηκε για να. Εκεί θα κάναμε το κλειστό γυμναστήριο. Είπαμε ναι, να λύσουμε ένα θέμα. Να είναι και αξιοπρεπής η στέγαση των αστυνομικών. Δεν είναι το καλύτερο εκεί. Έγινε και σημείο κόντρας τότε, θυμάμαι, με κάποιες ανακοινώσεις από τη μία και από την άλλη μεριά με αστυνομικούς που είχατε πει ότι δεν βλέπετε κιόλας τότε όταν ήσασταν στην αντιπολίτευση, ότι δεν βλέπατε ότι θα προχωρήσει. Τελικά, μάλλον δυστυχώς, έτσι όπως μου τα λέτε, δικαιώνεστε ότι δεν θα προχωρήσει. Εγώ ήμουν αντιπολίτευση και χωρίς την ψήφο τη δική μας της παράταξης δεν πέρναγε. Είπαμε ναι. Και μάλιστα πολλοί θεωρούσαν, λέγανε ότι είχα πει άλλα, δεν είχα πει άλλα. Είχα πει ναι, θα πω ναι, αλλά με όρους. Οι όροι ποιοι ήσαν? Τη ζήτησα και ήρθαν και εγγράφος από τον ίδιο, τον τότε υφυπουργό, τον κύριο Λευτέρη Οικονόμου. Εγγράφος ήρθαν σε αυτά που ζήτησα. Αυτολεξί, με υπογραφή του επάνω. Σε 3 χρόνια να έχει μπει μπροστά το κτίριο. Όχι να έχει ολοκληρωθεί, δεν είμαι εθεροβάμων. Όχι, αλλά να έχει βρεθεί χρηματοδότηση. Το χρήμα είναι το θέμα. Η χρηματοδότηση να είναι εξασφαλισμένη. Θα τη βρουν. Είτε ευρωπαϊκή είτε εθνική πόρη. Και τρίτον, το κτίριο αυτό να στεγάσει όλη την αστυνομική διεύθυνση. Μην πάμε μόνο ένα αστυνομικό τμήμα και ψάχνουμε. Αυτό θα είναι κοροϊδία. Αυτό θα είναι μεγάλη κοροϊδία. Πάμε τώρα, μια και μιλάμε για κτίρια, να πούμε για το στρατόπεδο. Το στρατόπεδο που τόσο έχει απασχολήσει την περιοχή, εσείς επιμένετε θα πάρουμε το σύνολο του στρατοπέδου. Μέχρι όσο δεν φαίνεται κάτι τέτοιο. Και έχετε και την αντιπολίτευση, κυρίως του κυρίου Πρωτοπαπά της Πράσινης Πόλης, να λέει ότι δεν έχετε προσπαθήσει αρκετά. Τι γίνεται με το στρατόπεδο λοιπόν? Θα έρθει στο Δήμο? Το στρατόπεδο. 299 στρέμματα για την ακρίβεια. Πλην ενός 300. Το 2019 τον Ιούνιο έγινε το μνημόνιο συνεργασίας Δήμου Κορινθίων και Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη. Ήταν τότε ο κύριος Αποστολάκης.
ομόφωνα στο Δημοτικό Συμβούλιο δεκτό. Ξέρετε τι έλεγε τότε? Πολεοδόμηση του στρατοπέδου. Ναι. Πολεοδόμηση τι σήμαινε? 50% στο Δήμο, 50% στον ιδιοκτήτη. Τότε θα. Ομόφωνα. Ένα. Μπαίνουμε στη Δημοτική Αρχή του κυρίου Νανόπουλου. Προχωράει στην ανάθεση της πολεοδομικής πράξης. Την έδωσε μελετητή στον κύριο Φωτόπουλο, το γραφείο, τον Νικόντια. Ολοκληρώθηκε. Επί Νανόπουλου. Έρχεται θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Πέρασε. Εγώ είχα άλλη άποψη. Υπήρχε διαδικασία, ναι, ότι αν θα γίνει πιο ψηλά κτίρια και πιο. Ναι, σωστά. Ώστε να παραδοθεί με καλύτερο μέρος στο Δήμο. Οι δύο παρατάξεις σχεδόν ομόφωνο ήταν ναι στην πολεοδόμηση. Μιλάμε για ένα 90% σχεδόν του Δημοτικού Συμβουλίου τα τελευταία. Με το 99%. Δεν θυμάμαι αν διαφώνησε κάποιος. Έρχεται. Τι μπορούσα να κάνω? Πέρασε στο Δημοτικό Συμβούλιο κατά πλειοψηφία. Ήμουνα υπέρ της πολεοδόμησης. Απλώς εγώ έλεγα να μειωθεί ο συντελεστής για να γίνει ό,τι είναι η Αγιάννα και η Μπαθαρίστρα και τα Βοσέικα, να κρατήσουμε το γήπεδο ποδοσφαίρου που έπαιζε ο Παγκορινθιακός και να κάνουμε ένα μεγάλο υπερτοπικό πάρκο αναψυχής. Πάνω από 20 στρέμματα. Δεν πέρασε η πρότασή μου, προχώρησε, υπέβαλα ένσταση. Και εξετάστηκε η ένσταση. Και ενώ δεν είχα και καμία τύχη, όλος περιέργως ήταν η περίοδος που καταλάβαμε όλοι ότι δεν μπορεί να περπατήσει με τετραόροφα κτίρια μέσα στο στρατόπεδο, έγινε δεκτή η ένστασή μου. Και η ένσταση αυτή πήγε στο ΣΥΠΟΘΑ, αποτυπώθηκε όπως ακριβώς την είπαμε, το κατάλαβε και ο κύριος Νανόπουλος και πάμε μαζί. Όπως και ολοκληρώθηκε. Πήγε στο μέχρι ώρας όμως μιλάμε πάντα για μια πολεοδόμηση. Και δεν μπορώ να καταλάβω γιατί ξαναρχόμαστε και συζητάμε. Τελικά δικασίες τώρα. Όχι, εννοώ ότι αυτή τη στιγμή έχουμε και την αντιπολίτευση να λέει ότι όχι η πολεοδόμηση γιατί θα κοστίσει πολλά εκατομμύρια ευρώ και τελικά τι θα κερδίσουμε από όλη αυτή την υπόθεση. Υπάρχει μια απόφαση, όχι μία και δύο και τρεις αποφάσεις που μιλάει για πολεοδόμηση. Ναι. Σωστά, δεν κάνω λάθος αυτό. Έτσι. Σωστά. Άρα, γιατί συζητάμε ακόμα για κάτι που έχουμε πάρει μια απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου? Θα σου πω γιατί συζητάμε. Συζητάνε. Εγώ και προεκλογικά, αλλά και με το που ανέλαβα, τι είπα? Ήμουνα και είμαι υπέρ της πολεοδόμησης. Όμως, ας εξαντλήσουμε, βρε παιδιά, και την τελευταία δυνατότητα. Άλλαξε η Δημοτική Αρχή, άλλαξε ο Υπουργός, ο κύριος Δένδιας τώρα. Πάμε να διεκδικήσουμε τα 300 στρέμματα να τα δώσουν στο Δήμο Κορινθίων δωρεάν. Όλο. Πήγαμε. Παράταξη του κύριου Νανόπουλου δεν μπήκε στην Επιτροπή. Πήγα εγώ. Ο κύριος Νανόπουλος έλεγε δεν μπαίνει σε αυτή τη διαδικασία γιατί ξέρει, έλεγε ο ίδιος, ότι δεν υπάρχει καμία περίπτωση να το πάρετε. Έτσι έλεγε, ναι. Σεβαστή η άποψη. Εμείς είχαμε και μια ελπίδα. Λέμε, μπας και πείσουμε τον Υπουργό. Πήγαμε στον Υπουργό, τον κύριο Δένδια, μετά από 5 μήνες. Μας δέχτηκε, συζητήσαμε σε πολύ καλό κλίμα. Ήταν ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, κ. Παπαβενέτη. Και τελικά συμφωνήσατε ότι διαφωνείτε. Με τον Παπάς και ο κ. Γκουριώτης. Είπαμε ότι είχαμε να πούμε σε καλό κλίμα, γιατί τώρα εμφανίζονται κάποιοι επαναστάτες. Ναι. Σε καλό κλίμα. Συζητήσαμε, λέμε, δώστε το μας. Κύριε Υπουργέ, έχει υποστεί η πόλη από το 2012 τη διαδικασία των μεταναστών, είτε της ανοιχτής είτε της κλειστής δομής. Δώστε μας ένα αντισταθμιστικό. Θα το δούμε, θα το κάνουμε, θα το ράνουμε. Έμεσα μας απαντάει το Ταμείο Εθνικής Άμυνας, που είναι κάτω από τον Υπουργό, ότι εδώ έχουμε προχωρήσει σε πολεοδόμηση. Δεν γίνεται να πάμε σε ανάθεση, δεν υπάρχει διάταξη. Άρα πρέπει λοιπόν, εγώ πρέπει να προχωρήσω. Τι θα είμαι, μονικός να λέω, εγώ το διεκδικώ, ωραία, διεκδικήστε το. Εγώ με τη μαρκοθόρα μου. Ναι, διεκδικείς, αλλά δεν έχεις καμία τύχη, τουλάχιστον. Καμία. Αν δεν ξεκινήσει. Δηλαδή, εσάς η λογική είναι, ας πάρω αυτό που μπορώ να πάρω αυτή τη στιγμή. Και συνεχίζω μετά τη διεκδίκηση και το υπόλοιπο. Ναι, έχουμε μία στρατηγική. Λοιπόν, σας λέω ότι πολύ σύντομα ολοκληρώνεται η πολεοδόμηση, δεν ξέρω, ένα θέμα του Υπουργείου. Τελειώνει. Πάμε σε δεύτερη φάση. Παίρνει ο Δήμος το 50%. Γίνεται πράξη εφαρμογής. Θα αναθέσουμε σε μελετητή. Η πράξη εφαρμογής είναι εύκολη γιατί είναι ένας ο ιδιοκτήτης στο Ταμείο Εθνικής Άμυνας και λέει ποιο οικόπεδο παίρνει, ποιο ΚΠΧ ανήκει στο Δήμο, πού είναι ο δρόμος, πού είναι εύκολο, πανεύκολο. Αυτόματα καταχωρίζει το κτηματολόγιο, το 50% αυτόματα έχει μπει ήδη στην περιουσία του Δήμου. Δωρεάν. Κανένα κόστος. Στη συνέχεια, το Ταμείο Εθνικής Άμυνας, και θα σταματήσω, δεν θα σας πω περισσότερα, πρέπει να καταβάλει εισφορά σε χρήμα. Μάλιστα. Πολύ σημαντικό ποσό. Το έχει. Σε γη ή χρήμα? Σε χρήμα. Ναι. Όχι σε γη. Άμα δεν δω σε χρήμα, θα πρέπει να δώσει σε γη. Είστε ένας πολύ πανέξυπνος άνθρωπος, σταματάω εδώ.
Είμαστε στο δεύτερο μισό της εκπομπής μας. Έχουμε πάντα μαζί μας τον κύριο Νίκο Σταυρέλη, τον Δήμαρχο Κορινθίων. Δήμαρχε, με μια ανοιχτή ατζέντα και μου αρέσει πολύ ότι έχουμε επιτέλους τον χρόνο να μιλήσουμε για όλα. Θα ξεκινήσουμε το δεύτερο ημίωρο με ένα από τα πιο σημαντικά θέματα, νομίζω και για σας. Το γεγονός ότι είχαμε ένα δήμαρχο που έβγαλε μια ανακοίνωση. Ναι, ήταν σοκαριστική αυτή η ανακοίνωση. Ότι έχω μόνο 170.000 ευρώ διαθέσιμα για τα σχολεία μας. Αν δεν μπορεί λοιπόν ένας δήμαρχος να δώσει λεφτά για τα σχολεία, νομίζω παίρνει το κλειδί, κλειδώνει και λέει γεια σας. Τι θα γίνει τώρα με 170.000 ευρώ να διαχειριστείτε τα προβλήματα που έχουν τα σχολεία μας, τις ανάγκες στα σχολεία μας? Πράγματι είναι αστείο το ποσό. Είναι το περίφημο μεταβιβάζουμε αρμοδιότητες αλλά χωρίς πόρους. Με 170.000 ευρώ δεν φτιάχνω, δεν συντηρώ, δεν επισκευάζω ούτε 2 δημοτικά ή 2 γυμνάσια. Πόσα είναι τα σχολεία που έχετε στο Δήμο Κοντά? 7 σχολεία. Ναι, πρωτοβάθμια. Εγώ έλεγα 6-5. Ναι. Λοιπόν, αναγκάζομαι και βάζω από πόρους του Δήμου. Ήδη έβγαλα εργολαβία, νομίζω είναι 350.000 ευρώ. Έχω την εντύπωση ότι ευωδόθηκε κιόλας, είχαμε και ανάδοχο. Ο οποίος πρέπει να πάει σε 10 σχολεία να κάνει δουλειές. Είτε είναι αλουμινά, είτε σουβατζή, είτε μπετατζή, είτε πλακά, είτε μόνος, είτε παράθυρα, είτε σπάσαν τα τζάμια, είτε καυστήρες, καλοριφέρ, κλιματιστικά, πάσης φύσεως. Άρα πρέπει να πάρω μια έκπτωση 0 για να μπορέσει να το κάνει. Γιατί τρελαίνονται και οι εργολάβοι, δίνουν σε τέτοια έργα εκπτώσεις, τα οποία μετά σηκώνουν τα χέρια, δεν μπορούν να υλοποιήσουν. Σε αυτά τα έργα δεν θέλουμε εκπτώσεις. Πάμε παραπέρα. Τι να κάνω? Θα γίνονται γρήγορα, γίνονται απευθείας. Και διαγωνισμός. Ναι, υποχρεωτικά. Πάνω από τις 60.000 είναι διαγωνισμός. Υποχρεωτικά ανοιχτός, αδιάβλητος, δεν το συζητάω. Άρα, για να καταλάβω κάτι. Εγώ είμαι ένας διευθυντής σε ένα σχολείο και έρχομαι και λέω: Νίκο, έχω πρόβλημα. Μου έχουν σπάσει 3 πόρτες και 4 παράθυρα. Γιατί κάποιοι μπήκαν το βράδυ και δεν ξέρω τι κάνανε μέσα και χρειάζομαι να τα φτιάξει αυτά. Ποια είναι η διαδικασία? Η διαδικασία η σημερινή και η διαδικασία η χθεσινή. Αυτά που αντιμετωπίζει ένας δήμαρχος, θέλω να μου πεις, γιατί εγώ δήμαρχος δεν. Μέχρι 31/12/23 έτυχε με την ανάληψη τη δική μου, καταργήθηκαν οι σχολικές επιτροπές, οι οποίες ήταν ό,τι καλύτερο εργαλείο υπήρχε. Όλα τα ποσά που μας έδινε η κυβέρνηση, το κράτος, πηγαίνανε στις σχολικές επιτροπές, μία πρωτοβάθμιας και μία δευτεροβάθμιας. Αυτές οι σχολικές επιτροπές λειτουργούσαν τάχιστα. Έπαιρνε ο διευθυντής τον πρόεδρο, τον Παναγιώτη, τον Δράκο ή ποιος ήταν στην πρωτοβάθμια, τον Μποζίκη, και τους έλεγε: Τάσο, έχω πρόβλημα εκεί. Σε παρακαλώ πολύ, τα σπάσανε τα τζάμια. Αυθημερών γινόταν η αντικατάσταση. Έκοβε ένα τιμολόγιο, ο προμηθευτής ή ο επισκευαστής πληρωνόταν αστραπή. Φορολογική, ασφαλιστική, τελειώσαμε, τίποτε άλλο. Με την κατάργηση ήρθαν όλα στους Δήμους. Ο Δήμος έχει ένα πάρα πολύ βαρύ οργανισμό, όχι ο Δήμος Κορινθίων, όλοι οι Δήμοι. Και έρχεται η υπηρεσία και σου λέει: Όχι, Δήμαρχε, θα κάνεις μία ανάθεση 3, 5, 8, 10.000. Μετά πρέπει να πάμε σε διαγωνισμό. Γιατί είναι κατάτμιση. Δεν μπορεί να πηγαίνει συνέχεια να κόβει ένταμα 300, 500, 1000. Το σχολείο αυτό έχει. Τι πρέπει να έχει, ένα κληρονομικό χάρισμα να έχει ο Δήμαρχος και να πει ότι θα σπάσουν 70 τζάμια μέσα στη χρονιά αυτή? Αυτά είναι τα παλαβά της νομοθεσίας. Τα είπα και στον Υπουργό, στον κύριο Λιβάνιο. Δεν ακούνε, είναι λάθη, είναι εγκληματικά λάθη και λουζόμαστε εμείς το πρόβλημα τώρα. Μαθητών, γονέων, καθηγητών, δασκάλων που. Τι λέει ο λαός, τα παράπανα στον Δήμαρχο, δεν λέει η Θήμη μου. Και δεν το Μα είσαστε και πρώτος. Παλεύω εκ των ενόντων να μιλάω στους προμηθευτές, στους επισκευαστές. Πήγαινε, φτιάχτω, σε παρακαλώ πολύ. Ό,τι φτιάχνετε, γιατί είναι πράγματα τα οποία θέλει εργολαβία. Και να χρωστάω μετά σε αυτούς τους ανθρώπους και να περιμένω πότε θα βγάλουμε την εργολαβία, να τους πληρώσουμε εκ των υστέρων. Και όσοι αντέχουν. Γιατί αυτά κάνουν και 5 και 8 μήνες. Όσοι αντέχουν. Γίνεται αυτό ή είναι ημιπαράνομα, Δήμαρχε? Ημιπαράνομο είναι. Τι θα κρυβόμαστε? Ημιπαράνομο. Πώς θα γίνει, αλλιώς δεν μπορεί. Άρα κρύβουμε το πρόβλημα κάτω από το χαλί με αυτό. Κρύβουν και αν θέλουν. Περισσότεροι δεν θέλουν να συνεργαστούν. Κουραστεί κιόλας. Και μετά πας και του λες: Φέρε φορολογική, φέρε ασφαλιστική, φέρε άλλα 8 δικαιολογητικά για να σε πληρώσουν. Λέει ο άλλος: εσύ χτύρ, τα λέω, συγγνώμη που τα λέω έτσι. Πάω στην αγορά. Δεν θέλω, πήγαινε παιδί μου, ή θα κάνω δωρεάν, ή μην με ξαναμπλέξεις με τέτοια πράγματα. Για τέτοιες δαπάνες. Δυστυχώς αυτή είναι η αλήθεια. Αλλά δεν είναι μόνο οι μικρές δαπάνες, είναι και οι μεγάλες δαπάνες. Αν πάτε στο τρίτο δημοτικό σχολείο
που ο δήμαρχος πάει κατηγορούμενος με απόφαση εισαγγελέα Ρίου Πάγου, γιατί καινούριο κτίριο της δεκαετίας του 80-90 είναι κοντά στη θάλασσα και έχει προβλήματα με τις διαβρώσεις, πέφτουν οι σοβάδες, πήγαμε, τα ρίξαμε και τώρα έχουν βγει τα σίδερα και πρέπει να κάνουμε εργολαβία. Η εργολαβία είναι πάνω από 300.000. 300.000, 170 μου δίνουν. Εγώ 350 βάζω για όλα τα σχολεία. Τι θα κάνω με όλα αυτά? Το έβαλα στο πρόγραμμα Γιαννάκου, Μαριέτα Γιαννάκου, δεν θα φτάσουν τα χρήματα και θα αναγκαστώ να βάλω και από πόρους του Δήμου για να είναι ένα αξιοπρεπές κτίριο. Καλά, καλό είναι να μπαίνουν. Εκεί τα χρήματα αυτά δεν πάνε ποτέ χαμένα. Ό,τι πέφτει στη σχολή. Αλλά δεν υπάρχει ευελιξία. Τι πρόβλημα υπάρχει? Εγώ αυτό προσπαθώ να καταλάβω. Γιατί επειδή είχα ζήσει την ίδια κατάσταση. Τότε δεν θυμάμαι. Εγώ θα σας πω για το 12ο που είχαν βγει τότε και βρίζανε τον μπούρο ότι θα πέσει η γέφυρα και όλα αυτά τότε με τη γέφυρα του 12ο. Έχετε δίκιο, ναι. Και μου έλεγε ότι αυτά είναι μια πολιτική που ξέρουν ότι δεν μπορώ να κάνω τίποτα γιατί δεν έχω την ευελιξία να το κάνω γρήγορα. Τελικά υπάρχει κάποιος τρόπος, αν ένας δήμαρχος θέλει να είναι ουσιαστικός και γρήγορος, υπάρχει τελικά ένας τρόπος για να γίνονται αυτά τα πράγματα, ή είσαστε τόσο εγκλωβισμένοι που δεν μπορεί να γίνει τίποτα? Μα σας λέω, δεν υπάρχει τρόπος. Τίποτα. Ο άλλος που σας είπα είναι ή μη νόμιμος ή μη παράνομος. Έλα, φτιάχτω, αλλά μιλάμε για μικρά ποσά. Ναι. Τώρα το 12. Δεν θα γραμματοδοτήσει κάποιος 100.000 ευρώ υπολάβος. Ούτε τολμώ να το πω κιόλας. Και δεν ξέρεις κιόλας αν μετά η οικονομική υπηρεσία σου πει μα το έργο έχει γίνει αυτό και δεν γίνεται. Έχουμε και αυτούς τους κινδύνους. Ναι. Δεν ξέρετε τι ελέγχους περνάμε. Εντάξει, καλή είναι η έλεγχη, αλλά πρέπει να καταλαβαίνεις, να το βλέπεις. Ότι έγινε αυτό το πράγμα, τι να κάνουμε. Αυτά τα λέτε με τους υπουργούς? Βεβαίως. Τίποτα. Τείχος. Τείχος. Αυτά είναι σε μια λογική για να μειωθούν. Αυτή είναι μια λογική για να μειωθούν οι απευθείας αναθεσούλες αυτές που κάποιοι σίγουρα θα τα χρησιμοποιούσαν και για κακό σκοπό για να βολεύουν δικούς τους. Αν θα ρωτήσετε τον Υπουργό, μου είπε: όχι, Νίκο, ξέρεις, εγώ εξακολουθώ και λέω ότι κακώς ήταν οι σχολικές επιτροπές διότι ήταν διεφθαρμένες. Μα του λέω: πώς μπορεί να το πεις αυτό όταν είχαμε 332 δήμους? Τι ήταν, επί 2 οι σχολικές επιτροπές, πρωτοβάθμια, δευτεροβάθμια, 600 σχολικές επιτροπές, ήσαν και κάποιοι διεφθαρμένοι, 5-10. Γρά, κάηκαν και τεχλά. Ασφαλιστικά μέτρα περισσότερο ελέγχου. Μην το κλείνετε όμως, παίρνουμε κεφάλι για όλους και τώρα δεν μπορούμε να λύσουμε προβλήματα καθημερινότητας. Μια και τα σχολεία παλιά, έτσι. Βάλτε σχολεία του 50, του 60. Σχολεία που και ναι, δημοτικό. Εγώ εδώ ήμουν. Ούτε ήταν από τότε παλιό. Το δεύτερο δημοτικό σχολείο από το 1930. Το πρώτο δημοτικό σχολείο 1932. Σχολεία παλιά που θέλουν συνέχεια συντηρήσεις, επισκευές. Σχολεία καινούρια παίζει να φτιαχτούν. Δηλαδή αυτό το 12ο και το 4ο. Εγώ εκεί πήγα σχολείο και ήταν ήδη παλιό από τότε και λέγαμε πού θα πέσει αυτό το σχολείο. Έχει φτάσει το 2025. Εγώ ήμουν εκεί το 80, 81, 82. Και αναρωτιέμαι, δεν πρέπει να φτιαχτούν καινούρια σχολεία σε αυτή την πόλη? Στο συνοικισμό, παραδείγματος χάρη, δεν πρέπει να αλλάξει αυτή η κατάσταση με αυτά τα 2 σχολεία? Όχι, κοιτάξτε να δείτε. Σήμερα κοιτάμε τα σχολεία, πρώτον να έχουμε συντηρήσεις, επισκευές και δεύτερον τι ανάγκες έχουμε σε σχολεία. Πρωτοβάθμιας, δευτεροβάθμιας. Αυτό που έχουμε απόλυτη ανάγκη από πρωτοβάθμια είναι μόνο η νηπιαγωγία. Δεν υπάρχει ανάγκη. Έγινε και υποχρεωτικό το νηπιαγωγείο και δεν μπορεί να βάλει και 40 παιδιά μέσα σε μια τάξη. Έτσι. Και είναι όλα. Δεν είναι όλα, αλλά είναι τα περισσότερα σε νοικιαζόμενα εδώ και 30 χρόνια. Με κάτι ενίκια εξευτελιστικά, γιατί δεν μπορούν να πάρουν και ενίκια 160-180 ευρώ. Αφού είναι. Δεν υπάρχει δυνατότητα. Ναι, αλλά πολλές φορές είναι και σε κτίρια τελείως ακατάλληλα για την νηπιαγωγεία. Μα σαφώς και είναι ακατάλληλα, γιατί δεν επενδύει και ο ιδιοκτήτης. Όταν του δίνει ενίκιο 160 ευρώ, όσο είχε πριν 30 χρόνια, πώς θα του πω εγώ? Πήγαινε φτιάξτε το για να σου δώσω παραπάνω. Για να το φτιάξει θέλει 10.000. Ποιος τα έχει σήμερα να τα βάλει? Δεν θυμάμαι ποιο είναι αυτό στην αρχή της Κύπρου που ήταν ένα νηπιαγωγείο, παιδικό σταθμό. Κύπρου και Πυρήνη. Και πετάγονταν τα παιδιά για να πάνε απέναντι στην παιδική χαρά με κίνδυνο κάθε φορά να θρηνήσουν. Τώρα για να νοικιάσει έχει πολύ διαφορετικές προδιαγραφές. Θέλει αυλή, θέλει πολεοδομία, θέλει στατικότητα, θέλει άδεια, θέλει τουαλέτες αμαία, θέλει πάρα πολλά πράγματα που λίγα κτίρια το έχουν. Και έτσι έχουμε δυσκολίες να νοικιάσουμε. Δημοτικά σχολεία δεν έχουμε ανάγκη να φτιάξουμε. Ούτε να φτιάξετε όμως. Πόσα, δηλαδή. Ναι. Δεν έχουμε κτίρια, δεν έχουμε οικόπεδα μέσα δεν στο κέντρο.
Είχατε κάνει μια καταπληκτική δουλειά τότε επί πνευματικού προσωπικά. Είχατε αναλάβει να δείτε την περιουσία του Δήμου. Ναι. Τα ακίνητα του Δήμου που θα μπορούσαν να αξιοποιηθούν. Τελικά αυτά τα ακίνητα, έγινε αυτή η δουλειά. Υπάρχουν ακίνητα μέσα στην περιοχή που θα μπορούσαν να γίνουν κάτι, να αξιοποιηθούν με κάποιο τρόπο? Όχι, ακίνητα οικόπεδα που να θέλουμε να φτιάξουμε ένα νηπιαγωγείο, παράδειγμα ένα πολυδύναμο με 2 ή 3 νηπιαγωγεία δεν υπάρχουν, αλλιώς θα το είχαμε κάνει ήδη. Υπάρχουν οι χρηματοδοτήσεις, αλλά δεν έχουμε οικόπεδο. Στο στυλ που έγινε στην Αγία Άννα επάνω, εκεί είναι το νέο σχέδιο πόλης και έχω και άλλα τέτοια οικόπεδα στην Παθαρίστρα. Αυτό θα γίνει και ένα καταπληκτικό σχολείο κιόλας. Βεβαίως, αλλά δεν μπορώ να πάρω όμως όλα τα νηπιαγωγεία, τα νήπια από το κέντρο της πόλης να τα πηγαίνω με λεωφορείο στη Φιλοθέη ή στη Νεάπολη. Και θέμα ασφάλειας κιόλας. Βεβαίως είναι. Και ο γονιός δεν είναι. Τότε να τα κλείσουμε όλα τα σχολεία και να τα κάνουμε ένα μεγάλο στην Παθαρίστρα. Έχουμε χώρους εκεί. Δεν ενδείκνυται όμως. Μάλιστα. Από πλευράς δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, η πόλη δεν έχει ανάγκη. Έχουμε ανάγκη μόνο για ένα ΕΠΑΛ, το οποίο θα πάει στην Παθαρίστρα. Έχουμε και θέμα ότι έχουν μειωθεί και τα παιδιά. Αυτό είναι ένα. Ακριβώς. Μα είναι τραγική η μείωση. Είναι τραγικότατη. Και πάλι. Πώς? Έχουμε μια εικόνα. Πώς έχουν μειωθεί τα παιδιά? 20% είναι το κολιανιό. Βεβαίως είναι. Βεβαίως. Σβήνουν τα χωριά, σβήνουν. Εδώ έχουμε μείωση στην πόλη. Ξέρετε ότι έχουμε μείωση παιδιών στην πόλη? Τα τμήματα είναι 14-15. Αν πάρει να κάνεις 2 τμήματα θα σου βγουν 28. 14 παιδιά είναι ούτε κολέγιο, ούτε ιδιωτικό σχολείο δεν είναι έτσι. Έχουμε πρόβλημα με το δημογραφικό, είναι σαφές. Και όταν και η Κόρινθος έχει πρόβλημα που είναι δίπλα στην Αθήνα, καταλαβαίνετε τι γίνεται στα χωριά. Έτσι. Σε κάποια στιγμή τα περιφερειακά γυμνάσια λύκεια θα σβήσουν. Δεν είναι μακριά. Και κρούω τον κόδωνα του κινδύνου για να μην φωναρά, ξέρει να μην είναι 3 παιδιά, 2. Και όταν θα μείνει 3-5 παιδιά, τα παίρνει ο γονιός και τα φέρνει στην Κόρινθο. Έτσι του λέει τι μάθημα θα κάνει με 3 παιδιά. Μπαίνει άλλο κόστος. Έχω στην Περαχώρα μου λένε ότι είναι η ίδια κατάσταση, ότι μήματα των 4 παιδιών. Ένα χωριό που έσφιζε από ζωή. Και ένα πλούσιο χωριό, υποτίθεται. Και το Λύκειο του Λεχαίου παλεύουμε να κάνουμε. Τελειώσαμε τη μελέτη, μας πάει κοντά 7 εκατομμύρια. Νομίζω ότι είναι απλά τα πράγματα. Να φύγει δηλαδή η προκάτη αίθουσα και να γίνουν. Είναι 12 αίθουσες προκάτ. Σήμερα είναι ένα κανονικό λύκειο με 300 μαθητές. Ναι. Δυναμικό σχολείο. Και τι λέτε να αλλάξει, να φύγουν τα προκάτ? Θα φύγουν τα προκάτ, ήδη κάναμε τη μελέτη. Με τη χρηματοδότηση εκτιμώ ότι θα την πετύχουμε. Είναι και αφέγει κιόλας, γιατί εκεί είναι πραγματικά από τα λίγα χωριά που έχουν ακόμα. Ή και το μεγαλύτερο χωριό, αλλά καλύπτει και την ευρύτερη περιοχή. Να πάμε σε κάτι που θα μου πούνε ότι δεν ήθελες να τολμήσεις να ρωτήσεις το Σταυρέλη. Οι σχέσεις με τους δημοτικούς συμβούλους που εκλέχτηκαν με την παράταξή σας. Τι γίνεται, πώς είναι? Πολλοί συζητήθηκαν αυτές τις σχέσεις. Τι να κάνουμε. Και βλέπω και κοντρίτσες μεταξύ η δική σας αντιδήμαρχη, η δική σας δημοτική σύμβουλη. Ποια είναι η κατάσταση αυτή τη στιγμή? Κοιτάξτε να δείτε, σας είπα, έδωσα όλες τις αρμοδιότητες, σας το είπα προηγουμένως, όλες τις αρμοδιότητες και τις υπογραφές στους αντιδημάρχους. Υπήρξαν προβλήματα. Ποιος υπέγραφε την ανάθεση, τη σύμβαση, τη μελέτη. Υπήρξαν προβλήματα. Αυτά τα έλυσα. Τα έλυσα με τον πιο ανώδυνο τρόπο. Τα πήρα πάνω μου. Δεν τα πήρα να τα δώσω σε κάποιον άλλο για να θεωρείτε ότι κάποιον ευνόησα ή κάποιον αδίκησα. Αυτό έλειξε. Οι σχέσεις οι δικές μου, επειδή ακούγονται πάρα πολλά. Με όλους τους συνεργάτες μου. Με όλους, όπως σας λέω, με όλους. Μιλάω με όλους, κυριολεκτικά. Είναι άψογοι. Θα το πάμε και συγκεκριμένα. Με Μανολάκη και Στριμποϊνοπούλου. Και με τον Δημήτρη Μανολάκη και με τη Γεωργία Στριμποϊνοπούλου. Είναι άψογες. Τώρα, το τι λέγεται έξω ή τι λένε ο κάθε ένας, εγώ σας λέω δημόσια στο κανάλι σας. Είναι άψογες. Και δεν θα σταματήσω. Ή με τον Τάσο τον Μποζίκη, που αναγκάστηκα να πάρω μια απόφαση. Όχι διαγραφή, έχει διαφορά. Η διαγραφή με την απομάκρυνση. Πρέπει να πάρω και κάποιες αποφάσεις, να λειτουργούμε. Δεν γίνεται να χτυπάω μόνο πλατούλες και να λέω μπράβο κλπ. Όπως κάνω στην κυβέρνηση και λέω ευχαριστώ, αλλά τόσο φωνάζω και θα με δείτε πώς θα φωνάξω σήμερα με τα ηχθειοτροφία που πάνε να μας κάνουν ηχθειοτροφική ζώνη, επέκταση της ηχθειοτροφικής ζώνης στο Κατακάλι, τον κόρφο κυρίως πάνω να πείσουν. Θα φωνάξω και πάρα πολύ δυνατά. Έτσι είμαι και με τους συνεργάτες μου. Μην νομίζεις σε όλους λέω μπράβο κλπ. Όταν είμαστε τέτα-τέτ φωνάζω. Και φωνάζω και πολύ δυνατά. Είμαι ένας άνθρωπος απαιτητικός. Ένα να ξέρετε, είναι πολύ δίκαιος.
πολύ δίκαιος, σε βαθμό κακουργήματος, έχω απαιτήσεις. Αν βλέπω δυσαρμονίες, δυσλειτουργίες, δυστροπίες, παρεμβαίνω. Δεν μπορώ να τα βλέπω έτσι και αυτά. Τα βλέπατε και χρειάστηκε να παρέμβετε με το θέμα του Μανολάκη, του Δημήτρη Μανολάκη, και να πάρετε τις τεχνικές υπηρεσίες σε εσάς? Όχι, δεν έβλεπα αυτά. Έβλεπα ότι κάτι έπρεπε να αλλάξω στην τεχνική υπηρεσία. Δεν είχα παράπονο εγώ από τον Δημήτρη Μανολάκη και του τα είπα. Και αν είχα παράπονο, γιατί να τον έκανα υπουργό πολιτισμού, αντιδήμαρχο πολιτισμού? Προσωπικά τον πήρα και του είπα και. Εγώ του είπα συγχαρητήρια και μου λέει ότι μην συγχαίρεις, γιατί δεν θα με δεις να παίρνω το χαρτοφυλάκι. Που για μένα θεωρούσα ότι είναι. Εγώ θεωρούσα ότι ήταν το κορυφαίο. Δηλαδή, εγώ πιστεύω πολύ στον πολιτισμό για το Δήμο Κορινθίου. Για μια πρωτεύουσα νομού, πιστεύω ότι είναι κομβικός ο ρόλος του αντιδημάρχου πολιτισμού. Εκεί λοιπόν είχαμε. Δεν έχω παράπονο. Να ορίζεται, να ξεορίζεται, να ξαναορίζεται, να μπαίνει κάποιος, να φεύγει κάποιος. Εκεί υπήρχε ένας πανικός, μια ανακατοσούρα. Σε τι ήταν αυτό τότε, αφού είστε τόσο καταπληκτικές σχέσεις μεταξύ σας? Και εγώ δεν είπα καταπληκτικές. Έχω άψογες. Άψογες σχέσεις, ωραία. Και δεν έχω αλλάξει. Δεν έχω αλλάξει. Άρα προσωπικά από εσάς είναι άψογες σχέσεις. Θεωρείτε ότι είναι αμφίδρομο αυτό? Δεν το ξέρω, αυτά ρωτήστε τους ιδίους. Νομίζω πως ναι, αλλά ρωτήστε όταν θα τους καλέσετε ποιες είναι οι σχέσεις. Υπάρχει πιθανότητα να δούμε μια παράταξη που βγαίνει από τον κύριο Μανολάκη? Μια παράταξη? Που να βγαίνει από τον κύριο Μανολάκη. Γιατί νομίζω ο καθένας έχει το δικαίωμα να κάνει παράταξη. Υπάρχει σαν σκέψη αυτό? Εσείς το φαντάζεστε ότι θα μπορεί να βρεθείτε στην επόμενη? Αλλά ακόμα και να μην είχε φύγει από αντιδήμαρχος πολιτισμού, μπορώ να στερήσω εγώ και όχι από το Μανολάκη ή τη Γεωργία. Αξίες είναι δεδομένες. Και από στελέχη που μείνανε. Δηλαδή, τι να στερήσω εγώ τώρα από τον Παναγιώτο Λαμπρινό να ηγηθεί παράταξη? Καθένας έχει τη φιλοδοξία του. Είναι απόλυτα θεμιτή. Δεν έχω τέτοια ταμπού. Απλώς είπαμε είναι λίγο νωρίς ακόμα. Έχουμε 2-3 χρόνια μπροστά μας. Το καταλαβαίνω τι λέτε. Τα βλέπω δύσκολα αυτά τα πράγματα, αλλά είναι αναφέρεται δικαίωμα του κάθε Δημοτικού Συμβούλου, του κάθε πολίτη να σκέπτεται να ηγηθεί μιας προσπάθειας. Αυτό είναι απόλυτα θεμιτό και δημοκρατικό δικαίωμα. Πιστεύει ότι κάποιος άλλος θα φέρει καλύτερο αποτέλεσμα. Οκ, κατανοητό, καθένας παίρνει τις αποφάσεις του, προχωράει. Από μένα δεν έχει αλλάξει τίποτα. Δεν είναι εύκολο όμως. Θα σας κάνω την ερώτηση. Βαρύ το φορτίο αυτό. Αυτό πήγαινε να ρωτήσω τώρα. Θα σας κάνω μια ερώτηση που εγώ προσωπικά αναρωτιέμαι. Ο Νανόπουλος δεν προλάβαινε να βγει από το Δημαρχείο. Ο Πούρος δεν προλάβαινε να βγει από τις τεχνικές υπηρεσίες. Ο Νίκος Σταυρέλης έχει το χαρτοφυλάκιο του Νανόπουλου, το χαρτοφυλάκιο του Πούρου και πάει και σε διάφορα μέρη να συναντιέται με τον κόσμο. Δεν στοιχίζει αυτό από τα έργα? Όχι. Πώς τα καταφέρει? Θα σας πω το εξής. Εσείς δεν διαπιστώσατε ότι σε 5 μήνες ξεμπουκώσαμε πολλά πράγματα? Έχω άλλο τρόπο σκέψης. Ο τρόπος σκέψης ο δικός μου, αν θα έρθετε, θα σας φωνάξω αν θέλετε. 3 φορές την εβδομάδα είμαι στην τεχνική υπηρεσία με συσκέψεις. Και όχι μόνο. Πάω με τον διευθυντή, τον Νίκο τον Γκουίν και τον Γιάννη τον Τζολάκη στα έργα, και όχι μόνο όταν σας φωνάζω για να, να σας δείξουμε πού είναι το κάθε έργο, για να δούμε τα προβλήματα, είτε που μας θέτουν οι πολίτες, είτε που έχουμε στο πρόγραμμά μας, για να το μελετήσουν. Να δώσω τις οδηγίες μου και αυτοί θα κρίνουν πώς πρέπει να γίνει η μελέτη. Αναλαμβάνετε όμως και εσείς το προσωπικό κόστος για ό,τι δεν πάει? Προφανώς. Μέσα στα χρονοδιαγράμματα. Μου το είχα και πριν. Ο Δήμαρχος το παίρνει. Άρα δεν αλλάζει κάτι. Δεν αλλάζει κάτι. Το κόστος το είχα. Για κάτι που δεν προχωράει ή για κάτι που πήγαινε καλά, ο Δήμαρχος το χρεώνεται. Δεν το χρεώνεται ο Αντιδήμαρχος. Αυτό πρέπει να είναι κατανοητό. Για να σας πω κάτι. Έχουν περάσει πόσους αντιδημάρχους είχε ο αείμνηστος ο Θωμάς, ο Θωμαΐδης, ή μετέπειτα ο Πνευματικός ή ο Βασίλης ο Νανόπουλος? Πόσοι? Δεκάδες αντιδήμαρχοι. Θυμάται κανένας τους τελευταίους μόνο? Ποιος θυμάται πόσους αντιδημάρχους έχει και τι έργο, και αν ήσαν καλοί ή κακοί, άριστοι ή μη άριστοι? Το θυμάται. Πότε έγινε αυτό το έργο? Επί Θωμαΐδη, επί Νανόπουλου. Δεν λέει κανένας επί αντιδημάρχου. Νίκου του Σταυρέλη ή του Προέδρου του Δημοτικού Συμβουλίου του Νίκου του Σταυρέλη, επί Θωμαΐδη. Άρα, για να κλείσουμε αυτή τη συζήτηση, τα λέει ο Θωμάς από πάνω. Μου λέει ο Νίκος Σταυρέλης ότι παίρνω εγώ την ευθύνη για ό,τι πάει καλά και ό,τι πάει άσχημα, έχοντας αναλάβει όλοι. Ούτε θα ήταν ωραίο να έλεγα ξέρετε, ό,τι καλό γίνεται το κάνει ο Σταυρέλης. Ό,τι δεν γίνεται καλά ή δεν γίνεται καθόλου, φταίνει η αντιδήμαρχη. Όχι, προς Θεού, δεν είναι. Τα παίρνω πάνω μου. Ωραία.
Για τον πολιτισμό τα παίρνουν και αυτά πάνω σας. Βεβαίως, γιατί είναι όλοι τα γνώστη το τι κάνει ο Παναγιώτης ο Λαμπρινός. Γιατί? Δεν κάνει αυθαίρετα, με ενημερώνει. Εκεί υπάρχουν αρκετές ενστάσεις λοιπόν στο θέμα του πολιτισμού. Να ακούσω. Και για το κόστος κάποιων εκδηλώσεων που θα μπορούσε να είναι κάπως διαφορετικό και κάποια είναι σε αρκετά μεγάλο ποσό. Παραδείγματος χάρη αυτό που έγινε την πρόσφατη ανάθεση για το φεστιβάλ που γίνεται κλασικής μουσικής, το Μούσα. Συζητήθηκε πολύ αυτό το ποσό. Το ποσό 28.000 ευρώ. Είπαμε που μου δίνετε την ευκαιρία. Εγώ είπαμε, θα τα πούμε όλα σε αυτή τη φορά. 28.000 ευρώ για 2 εκδηλώσεις και η κρατική δεν είναι πολύ μεγάλο το ποσό. Είναι 3 οι εκδηλώσεις, δεν είναι 2. 2 και κρατική. 2 και κρατική. Η κρατική τι είναι, δεν είναι. Η κρατική όμως, από ό,τι ξέρουμε, έρχεται δωρεάν. Είναι το να κάνεις ένα τραπέζι, το να μεταφερθεί η κρατική, δεν υπάρχει το κόστος να πληρώσει την κρατική. Άρα είναι η κρατική. Ό,τι πληρώσαμε πέρσι, τα ίδια πληρώνουμε και φέτος. Αντιγραφή όταν σε Είναι πολλά τα λεφτά. Ναι, είναι πολλά τα λεφτά, γιατί στα 28.000 είναι και ο ΦΠΑ. 25, 24. 20, τι. Δεν βγαίνει τόσο. 25.000. 25 συμφιδία. Για τα έξοδα της κρατικής για να έρθει το φαγητό, τα λεωφορεία. 4.000 ευρώ. Θα πληρωθούν από τους συνθέτες αυτούς, δεν τα ξέρω τα συγκροτήματα πώς τα λένε, και ο ύμνος της Κορίνθου από τον Λέο Μπράουερ. Ωραία. Ποιος το επέλεξε το Λέο Μπράουερ? Εμείς τον επιλέξαμε. Ο Δήμος Κορινθίων επέλεξε. Γιατί υπάρχει ένα περίεργο δελτίο τύπου που λέει ότι η κρατική ορχήστρα ζήτησε να γραφτεί ο ύμνος της Κορίνθου και τελικά ποιος παίρνει τις αποφάσεις, εγώ αναρωτιέμαι. Ο Δήμος Κορινθίων. Άρα ο Δήμαρχος ζήτησε να γραφτεί ένας ύμνος για τον Κόρινθο. Από το Λέο Μπράουερ. Και με τα στελέχη που έχουν σχέση με τον Λέο Μπράουερ, ούτε τον γνωρίζω τον άλλο. Ναι, γιατί μου έκανε εντύπωση αυτό. 86 χρονών, θυμάμαι. Είναι ο κορυφαίος. Είναι, εγώ τα μαθαίνω. Είναι μια μουσικά. Είναι γεγονός ότι δεν είναι ένας καταπληκτικός μουσικός. Αλλά είχαμε ανάγκη να φτιάξουμε έναν ύμνο για την Κόρινθο. Μην έχουμε. Όπως είχε γίνει η Πυθομαΐδη για τον. Μήπως γίνει η κατάσταση όπως έμπαινε ο Darth Vader. Τα έχω πει και με το που θα μπαίνει ο Δήμαρχος μέσα να παίζει συγκεκριμένο ύμνο. Όχι. Δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Ναι, απλώς έκανε εντύπωση αυτό. Η αμοιβή. Τρέσε μέσα από τον Πούσα. Γιατί δεν μπορεί ο Δήμος να πληρώσει αλλιώς αυτήν τη δαπάνη. Μάλιστα. Και πόσο κοστολογείται αυτό η έγγραφη του ύμνου? Κοντά 15.000. 15.000. Δεν πληρώνει ο Δήμος 15.000, θα πληρώσει ο Δήμος 5.000, θα πλήρωσε ήδη η Motor Oil άλλες 5.000 χορηγία και τα άλλα 5-7 πόσα είναι παραπάνω τα πλήρωσε η κρατική ορχήστρα Αθηνών. Αυτή είναι η αλήθεια, να ξέρετε. Δεν είναι μικρό το ποσό πάντως. Έτσι κι αλλιώς. Κοιτάξτε. Και γιατί επιλέχθηκε, ας πούμε, ο Λέο Μπράουερ και δεν επιλέχθηκε. Υπάρχει και στην Ελλάδα η Ένωση Ελλήνων Μουσουργών που έχει καταπληκτικά ονόματα. Δεν είναι το ίδιο πράγμα. Τώρα, σαν να συζητάμε την Coca-Cola με την Green Cola στην Κόρινθο. Δεν ξέρω αν έχουμε τέτοια εταιρεία. Θα το δούμε. Όχι, δεν είναι στην Κόρινθο. Είναι πανελλαδικά και είναι και βραβευμένοι οι συνθέτες. Αυτό δηλαδή έχει δημιουργήσει αντιδράσεις και σε πανελλαδικό επίπεδο. Ότι γιατί επιλέγετε. Τι αντιδράσεις έχω ακούσει σε πανελλαδικό, τώρα το ακούω από εσάς. Ακούω μερικούς εδώ που προσπαθούν να δουν ποιος είναι στη Μούσα, τι κάνει, ποιος το αναλύει, ποιος δεν το αναλύει. Δεν καταλαβαίνω. Μακριά από μένα αυτά τα πράγματα. Αλλά κάποιους παίζουν πονηροί. Δεν καταλαβαίνω αν όποιος έχει πρόβλημα πάει και στα δικαστήρια. Και στην ανάθεση υπήρχαν για 3 συναυλίες. Δεν έγραφε ούτε για ύμνο Κορίνθου ούτε. Προφανώς δεν μπορεί να γραφεί ύμνος Κορίνθου. Άμα ήταν το πλήρωνε ο Δήμος απευθείας. Μάλιστα. Αυτός ο άνθρωπος που θα πάρει τα λεφτά στην ανάθεση θα πληρώσει αυτόν. Εγώ δεν μασάω τα λόγια, τα λέω καθαρά. Ξεκάθαρα. Πιο ξεκάθαρα δεν γίνεται. Τι να πω δηλαδή. Και τα είπα και στο Συμβούλιο. Νομίζω ότι δεν είμαι κρυφός άνθρωπος. Αυτά που σκέπτομαι. Τα σκέπτομαι φωναχτά. Τώρα κάποιοι προσπαθούν να πούν και τους πήρε ο πόνος γιατί τα δώσαμε σε αυτόν και δεν το δώσαμε σε. Είναι πολλά τα λεφτά τα 28.000, όπως και να το κάνουμε. Και υπάρχει κι άλλο ένα θέμα, ότι πολλές εκδηλώσεις του Δήμου γίνονται χωρίς να υπάρχει ανάλογη προβολή πριν γίνουν οι εκδηλώσεις. Είμαι συγκεκριμένος. Ότι ας πούμε σήμερα το βράδυ υπάρχει είναι Παρασκευή που γίνεται αυτή η εγγραφή, υπάρχει μια ενδιαφέρουσα εκδήλωση με το Μάνο Πυροβολάκη στο κεντρική πλατεία. Δεν έχει την προβολή που θα έπρεπε. Δεν υπάρχει μια διαδικασία να υπάρχει επικοινωνία για τις εκδηλώσεις αυτές και έτσι υπάρχουν πάρα πολλές εκδηλώσεις που πήγανε
θα το πω όπως το λέει ο κόσμος, άπατες. Μάλιστα. Ακούστε. Θέλω να συμφωνήσω μαζί σας. Μάλιστα. Έχετε δίκιο, πολύ ωραία. Είναι μία άποψη. Θέλω να σεβαστώ, τι σέβομαι. Οι αριθμοί τα λένε. Οι άλλοι όμως είναι όση προβολή, όσο promotion και να κάνεις για οποιαδήποτε εκδήλωση ή δράση του Δήμου, θα έρθει κάποιος και θα σου πει «Αμα δεν το έμαθα, δεν το άκουσα, το Ελεύθερο Ανοιχτό Πανεπιστήμιο έφερε στον καλύτερο ομιλητή και δεν το μάθαμε». Και στο αυτί σου να έρθω να το βάλω, Θήμιο μου, ή στον εγκέφαλό σου μέσα, δεν γίνεται. Εντάξει, ο ένας δει. Το ξέχασα, δεν το έκανες σήμερα που είναι η εκδήλωση, το ξέχασα. Δεν γίνεται. Το ακούω όμως αυτό, ότι θέλουμε βελτίωση στην ενημέρωση. Αλλά και Δηλαδή... πάλι σας λέω, αυτός που είναι να πάει θα πάει. Αυτός που ενδιαφέρεται θα ψάξει. Και το site του Δήμου, είτε τον ΜΜΕ, είτε τα δελτία τύπου, κάπου θα το βρει. Τα ΜΜΕ ως πότε θα φροντίζουν να προβάλλουν τις εκδηλώσεις του Δήμου, χωρίς να υπάρχει κάποια συνεργασία με τα ΜΜΕ. Μιλάμε ανοιχτά τώρα σε αυτήν εδώ την εκπομπή. Και αυτό το λέγαμε και από τον κύριο Νανόπουλο, έτσι, δεν το λέω τώρα σε εσάς το. Ότι για ποιο λόγο να μην προβάλλονται οι εκδηλώσεις, ώστε να έχουμε όσο γίνεται καλύτερη παρουσία. Η προβολή των μέσων ενημέρωσης της Κορίνθου θα γίνει με πληρωμή. Γιατί θα το κάνεις μία, δύο, τρεις. Ρωτάτε αν το περνάει η οικονομική υπηρεσία του Δήμου την δαπάνη αυτή. Εγώ είμαι πρόθυμο. Και εναλλακτική. Η εναλλακτική. Yeah. Δώσατε, ας πούμε, στο Μούσα τα 28.000 ευρώ. Αν ήταν αντί για 28, ήταν 27 συν 1.000 ευρώ για προβολή σε όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, γιατί πήγε και η πρώτη εκδήλωση, έγινε του Μούσα και είχε 70 άτομα μέσα. Και πολλοί δεν το ξέρανε. Και η μοναδική προβολή ήταν μια χορηγούμενη στο Facebook. Λες και είμαστε... Είναι κρίμα. Γιατί ήταν μια πολύ καλή εκδήλωση. Σαν ονόματα ήταν μια πάρα πολύ καλή εκδήλωση. Πολύ καλή μουσική. Και με ένα πολύ ωραίο πρόγραμμα. Και γενικώς υπάρχει ένα πρόβλημα στο Δήμο Κορινθίων στην προβολή αυτών των εκδηλώσεων. Και είναι κρίμα γιατί δεν φαίνονται και κορυφαία ονόματα. Οι θαλασσινές ημέρες. Πήγε πάρα πολύ καλά η εκδήλωση με τον μουσικό, δεν θυμάμαι, μου διαφεύγει τώρα. Βούλιαξε. Οι άλλες εκδηλώσεις δεν τις ήξερε ο κόσμος. Και είναι κρίμα γιατί γίνονται δράσεις. Γίνονται δράσεις από τους συλλόγους μας, γίνονται δράσεις. Ναι, μπορώ να συμφωνήσω και μπορώ και να διαφωνήσω. Το βλέπω, ναι, ότι χρειάζεται, αλλά και απ' την άλλη λέω, όση ενημέρωση και να του βάλεις του άλλου, σου λέει, α, δεν μου το πες. Του το βάζεις στο αυτή, δεν μου το βάλες στον εγκέφαλο. Του το βάζεις στον εγκέφαλο, μα μου το... Άστο, σπάτι. Άσπρο. Δηλαδή να αλλάξει λίγο η κουλτούρα. Είναι κρίμα δηλαδή. Είναι κρίμα δηλαδή να μην έχετε και με αυτόν τον τρόπο και συμπάρκου στα μέσα και να επικοινωνείτε στο κοινό. Έτσι και αλλιώς ο καθένας επιλέγει το δικό του μέσο που ακούει. Άλλος ακούει ξένα, άλλος ακούει ελληνικά. Πρέπει να απευθυνθεί με διάφορο τρόπο. Σίγουρα πάντως το καρφί που λέει ο Θεοδόσης ο Πιπέρης, το καρφί έξω από το Δημοτικό Θέατρο δεν είναι μία λύση για να προβάλλεις τις συγκεκριμένες εκδηλώσεις. Και σιγά σιγά να φτάσουμε στο κλείσιμο. Αν σας έλεγα το μεγάλο στόχο, έχουμε φτάσει μία ώρα νομίζω. Αν σας έλεγα ποιο είναι ο μεγάλος σας στόχος για την επόμενη χρονιά, πότε ο Νίκος Σταυρέλης θα είναι ικανοποιημένος, αν πετύχει τι? Θύμιο μου, καθαρές κουβέντες. Δεν θα είμαι ποτέ ικανοποιημένος μέχρι και την ημέρα που θα φύγω από το Δήμο. Είμαι πόσα χρόνια, 25 χρόνια σχεδόν μες στο Δήμο. Ποτέ δεν θα είμαι ικανοποιημένος. Είμαι ένας άνθρωπος απαιτητικός. Θέλω την πόλη μου και το Δήμο μου να τον κάνω γνωστό διάπλατα. Θεωρώ ότι έχουμε κάνει πολλά πράγματα με εξωστρέφεια. Θέλω πολλά πράγματα υποδομών να γίνονται. Δηλαδή είναι τόσα πολλά τα λεφτά που θα υπέσουν με τα αποχετευτικά. Είτε Άσο Λέχιο Περιγιάννη, είτε Τενέα, είτε Πόρφος. Υπάρχουν κάτι περιπτώσεις. Ήμουνα δεν θα πω το μαγαζί για ευνόητους λόγους. Ναι. Και είδα ξαφνικά να γεμίζει μπουρμπουλήθρα στη θάλασσα. Είναι κρίμα για την περιοχή μας. Ήταν την περιοχή. Σε 2 χρόνια αυτά θα έχουν σβήσει. Είναι πολλά τα λεφτά και θα γίνουν τα έργα. Άρα περιβάλλον 1. Πολύ σημαντικό. 2 αναπλάσεις. Μέσα στο 2026 θα είναι τουλάχιστον 10 έργα. Σήμερα ξεκινάει και το έργο της σιδηροδρομικής γραμμής, του περίφημου ανάπλαση παραλιακού μετώπου. Δεν είναι παραλιακού μέτωπου, είναι η σιδηροδρομική γραμμή μέχρι τον Ισθμό. Με επιτέλους. Μια και ρωτάνε για αυτό τη σιδηροδρομική γραμμή. Εκείνο πότε δεν τελειώσει.
Μπροστά από τον σταθμό, πότε θα ολοκληρώσει αυτή το έργο? Λέω, Τελειώνα. ναι. Δηλαδή αυτό. Για να παραδοθεί. Με λίγο κωμική κατάσταση βλέποντας 2-3 υπαλλήλους. Το έτοιμο γκαζόν να τοποθετηθεί και τίποτε άλλο και τελειώνει. Και όχι τίποτα άλλο. Το άλλο Σε ρε φορά που. Είμαι σίγουρος ότι σας ρωτάνε πολύ περισσότερο εσάς πότε αυτή η παιδική χαρά, που είναι ένα στολίδι αυτή η παιδική χαρά, πότε θα δοθεί στο κοινό. Πιθανόν και τις επόμενες ημέρες την παιδική χαρά να τη δώσουμε και κρίμα είναι και να ολοκληρωθεί, γιατί ήδη χρησιμοποιείται και μπορεί να γίνει ένας βανδαλισμός ή ένα ατύχημα και να βρούμε και τον πελά μας. Θα γίνει και επίσημα. Και σας λέω το 26. Η Ερμού δυστυχώς έχουμε πέσει σε περίπτωση με τον εργολάβο με πολλά προβλήματα. Μου έχει υποσχεθεί. Ήταν αυτός ο εργολάβος που είχε έρθει και με τον κύριο Δούκα. Τελικά είναι αυτός. Ο Ηρακλής Ανδρούλιας συμμετέχει. Όχι. Ο Ηρακλής Ανδρούλιας, γιατί είναι ο πρώτος που πήρα για να το βρίσω και μου λέει: μη με βρεις, έχω αποχωρήσει. Δεν είμαι. Ήταν τότε με τα περιβολάκια. Δεν είναι. Μας πάει πάρα πολύ πίσω. Σκέπτομαι το έργο αυτό να το σταματήσουμε. Να τελειώσει δηλαδή η Ερμού και να. Είναι πρόθυμος ο εργολάβος να υπογράψει ότι φεύγει? Δεν είναι θέμα εργολάβου, είναι θέμα Υπουργείου. Γιατί το έργο έχει ενταχθεί στο Ταμείο Ανάκαμψης και σου λέει έχει συγκεκριμένες προδιαγραφές. Μα και αυτό. Φέρε τα λεφτά πίσω για αυτό που έκανες. Παλεύω και εκεί. Και χθες ήμουν Αθήνα να βρω λύση. Υπάρχει διάθεση στο Υπουργείο από ό,τι είδατε? Όχι μεγάλη. Όχι μεγάλη. Αυτό θα υπάρχει μεγάλο θέμα. Αν αναγκαστούμε αυτός ο εργολάβος να συνεχίσει αυτό το έργο, γιατί δεν βλέπω να τελειώνει ποτέ. Δεν θέλω να μιλήσω σήμερα γι' αυτό. Ναι. Γιατί είναι και δημόσια και δεν θέλω να μιλήσω. Θέλω να κλείσει η Ερμού. Ναι. Και είμαι σταθερός σε αυτό. Και μεταξύ μας δεν τρελαθήκαμε κιόλας από αυτό που είδαμε. Όχι, το έργο καλό είναι. Αν εξαιρέσεις την αστοχία. Για να κοστίσει ένα χρόνο ταλαιπωρίας σε αυτούς τους μαγαζάν, σε καμία περίπτωση. Με την έννοια, ναι. Συμφωνώ. Δηλαδή, δεν είδαμε και κάτι κοσμοϊστορικό να γίνεται στο κέντρο της ΣΠΑ. Έχω κουραστεί πάρα πολύ και έχουν δίκιο οι καταστηματάρχες. Εγώ τι να κάνω. Λέει όμως τα παράπονα στο Δήμαρχο. Να το σταματήσω σήμερα. Μπορώ, πάω για διακοπή. Τι να κάνω, τα αφήσω όλα έτσι. Πώς θα γίνει? Για να μπω μέσα ξανά πρέπει να βγει τελεσίδικη δικαστική απόφαση που να λέει stop με αυτά. Φολόγαμε και τον κύριο Κουίνη κάποια στιγμή και έλεγε ότι δεν είναι αποκλειστική ευθύνη του εργολάβου, είναι και για αυτές τις αλλαγές που γίνονται με τα υλικά. Έχει πρόσχημα, γιατί λέμε αφού το φτιάχνουμε τώρα, βάλε τα σωστά υλικά. Ήρθανε και οι έμποροι, καλά κάνανε και μου λένε δεν θέλουμε δήμαρχε να έχει το βοτσαλωτό γρανίτη, αυτό που είναι στο Μέτσοβο. Ναι. Θέλουμε ομοιόμορφο. Καλά λέγανε, γιατί θα πηγαίνει η γυναίκα με το τακούνι και θα γυρίζει το τακούνι και θα πέφτει κάτω. Βάλαμε το άλλο τακούνι, τον άλλο γρανίτη, το λίο, τον επίπεδο. Μάρμαρα αυτό. Έρχεται το Υπουργείο και λέει καπώς το βάλετε. Δεν το θέλουμε έτσι, λέει να μείνει το παλιό. Μα είναι απέτηση, μια φορά το κάνουμε το έργο. Πάμε να αλλάξουμε το από πάνω του αποχετευτικού. Ναι. Να βάλουμε κάτι σωστό. Αυτό που σπάει δηλαδή. Βάλαμε 5 πόντους, χειρότερο. Έδωσε εντολή να το ξυλώσουν, να βάλουμε κάτι μεταλλικό, σταθερό, ωραίο. Πάμε στο Υπουργείο, όχι λέει δεν το εγκρίνουμε. Τι θέλετε να πω, εγώ τον πόνο μου που να τον πω. Έχουν δίκιο οι κάτοικοι πάντως. Και ποιος να ακούσει κιόλας και να το πει στο πόνο. Και τελευταία ερώτηση. Με τον Τζαναβέρα τι έγινε? Το Δημήτρη? Ναι. Απεχώρησε. Γιατί? Ήθελε να παραιτηθεί, τι να κάνει. Είχε προσωπικούς λόγους και λόγους υγείας, όπως μου επικαλέστηκε, και ήμουν αποχρεωμένος να αποδεχθώ την παρέτηση και από αντιδήμαρχους και από δημοτικό σύμβουλο. Και έγινε ταχύτατα κιόλας. Πάνω που ήταν στα χάη. Γιατί λέγαμε, και καλά. Ναι, γιατί λέγαμε ότι κοίταξε, έχουμε έναν αντιδήμαρχο Πρασίνου που επιτέλους φύτεψε δέντρα, ναι. Και δεν κρύβω ότι στεναχωρηθεί. Τον ευχαριστώ διότι υπερέβαλε, έδωσε τον καλύτερο του εαυτό για το πράσινο. Μου είπε ότι έχει σοβαρά θέματα με τη μέση του και με το ισχύο του και ότι έκανε και ένα χειρουργείο. Με το υγείας. Εντάξει, δεν είναι και θέμα εκμετάλλευσης. Ακούγονται διάφορα στην πόλη βέβαια. Εντάξει, ο καθένας λέει. Εγώ σας λέω επίσημα ότι αναγκάστηκα να αποδεχθώ την παραίτησή του. Δεν ζήτησε την παραίτηση του Δήμαρχος, αναγκαστήκατε να δεχτείτε την παραίτησή του. Να ευχαριστούμε πολύ τον Δήμαρχο Κορινθίων. Απάντησε σε όλα.
Πάντα όταν έναν δήμαρχο έχει άλλα τόσα να ρωτήσει και άλλα τόσα και άλλα τόσα και είμαι και πολίτης. Ράτσο και την επόμενη φορά γιατί δεν τα ξεχάσει. Είναι τόσα πολλά. Είναι τόσα πολλά. Αυτό που καταλαβαίνω τελικά είναι ότι ο Νίκος Σταυρέλης άλλα περίμενε. Μάλλον δεν είναι αυτό που φανταζόσουν όταν έλεγες ότι θα πάω για δήμαρχος. Τελικά η νέα πραγματικότητα σε κάνει να πεισμώνεις και να ζητήσεις και άλλη θητεία ή κάτσε να δούμε πώς θα τελειώσει. Έχω πει, όχι, να είμαι καλά πρώτα ο Θεός, θα είμαι ξανά υποψήφιος και σας δηλώνω, για να μην το νομίζουν πολλοί, το λέω έτσι, θα ξαναείμαι δήμαρχος με τα σημερινά δεδομένα. Σημερινά δεδομένα δεν υπάρχει και μια αντιπολίτευση που να μπορεί να αποτελέσει και ιδιαίτερη. Όσοι θέλουν στον πολιτικό στίβο. Αριθμητικά δεν βγαίνουν. Είμαστε εδώ με όλους να δώσουμε έναν καλό αγώνα στις επόμενες, αλλά τώρα είμαστε πολύ μακριά. Γιατί το 28, ίσως και το 29 είναι πολύ μακριά. Αν το μυαλό μου το έχω, σας το λέω με κάθε ειλικρίνεια, το έχω αποφασίσει πλέον ότι θα είμαι υποψήφιος. Αν το μυαλό μου το έχω, όταν πάω να κάνω ένα έργο, να πάρω τα ψηφαλάκια, σας μιλάω με κάθε ειλικρίνεια, μόνο αυτό δεν έχω. Μάλιστα. Και πάντα ευθύς στον πολίτη. Ναι. Τα έργα να ολοκληρώσετε, αυτό το πρόγραμμα που υπήρχε να ολοκληρώσετε και νομίζω ότι από εκεί και πέρα θα καλεστείτε στο τέλος αυτής της θητείας να κριθείτε και εσείς και οι συνεργάτες σας. Βεβαίως. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Δημάρχη. Να είστε καλά. Για το καλό, όχι δικό μου. Των δημοτών, των επισκεπτών, των τουριστών. Οι ψηφοφόροι. Γιατί θα λάτε. Να πήρες πρόγραμμα. Είτε με το πολιτιστικό κέντρο της Μικρασιάτικης Μνήμης που δημοπρατείται τέλος του χρόνου, είτε με τη δημοτική αγορά που δημοπρατείται τέλος του χρόνου. Είναι ο κύριος Παπακυριάκος. Ο κύριος Παπακυριάκος έχει αναλάβει την μελέτη, την αρχιτεκτονική και στατική μελέτη. Είτε με την ανάπλαση του παραλιακού μετώπου στα Καλάμια. Είναι έργα τα οποία αλλάζουν τη δομή της πόλης μας. Και θα το δείτε, δεν είναι, ξέρετε, το σχέδιο το προεκλογικό. Έχουν ανατεθεί οι μελέτες. Ολοκληρώθηκαν οι περισσότερες μελέτες. Έχουμε τις εγκρίσεις. Τα έργα αυτά πότε θα έχουν τελειώσει? Μέσα στη θητεία σας. Εάν πάλι πρώτα ο Θεός, γιατί εγώ το λέω πρώτα ο Θεός και μου λένε και το Θεό και το Θεό, ναι, μέσα στη θητεία μας θα έχουν τελειώσει αυτά τα έργα. Αυτά τα 3 έργα θα έχουν τελειώσει. Αυτά τα 3 έργα τα χρειάζεται και η Κόρινθος πάρα πολύ γιατί αλλάζουν πραγματικά την πόλη μας. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ και εσάς φίλες και φίλοι που ήσασταν μαζί μας. Υπήρχαν και άλλες ερωτήσεις δικές σας, αλλά νομίζω ότι και 2 και 3 ώρες να είχαμε εδώ τον κύριο Σταυρέλη δεν θα φτάνανε. Να είστε καλά, γεια σας.